Sophia? Sophia? Aren't you going? Salute. Peace be upon you. Non, ne parle français. Je m'excuse. God bless you too. Welcome. So 30 people in here right now. Welcome. The rules are no insult, no rudeness. I hope everybody has good intentions. If you're here to learn, great. If you're here just to be, snide and rude, this is not the place for you. You're going to get blocked. Είμαστε 30 άτομα εδώ πέρα τώρα. Αν είσαστε εδώ πέρα με καλό σκοπό, ευχαρίστως να μιλήσουμε, να κάνουμε συζήτηση με ωραία λόγια, χωρίς αγένεια. Thank you, friend. Assalamu alaikum, Adam. My son's name is Adam, actually. If you haven't subscribed, go and subscribe now. That would be lovely. Thank you. So, what do you guys have to say about the topic? I'm good, thank you. Conversation, let's discuss. 50 people here now. Let's discuss, let's keep it nice and friendly. We can have a peaceful, friendly discussion without being rude. I was born and raised in Canada. I live in Canada, even right now. Yes, everybody. But my ethnicity is Greek. Both my parents are from the islands in Greece. So, 60 άτομα εδώ μέσα τώρα. Μπορούμε να έχουμε καλή συζήτηση, αρκεί να μην είναι κανένας αγενής και να μην έχει κάποιος τρόπο. Αν ήρθατε εδώ πέρα με καλό σκοπό να μιλήσουμε, να κάνουμε καλή συζήτηση, εντάξει. Αν δεν έχετε καλό σκοπό, αυτό το κανάλι δεν είναι για σας και καλύτερα να φύγετε γιατί θα σας κάνω block. Tolant.
Τι κάνω? Καλά είμαι. Αυτό εννοείς? Είμαι καλά. Εσείς τι κάνετε? Not για τι κάνεις. Okay, κατάλαβα. So, if anybody forgot to subscribe, go and subscribe now. It would be lovely. Adam, are you Turkish? Καλά, είμαι και εγώ λίγο ζέστη στην Αθήνα και εδώ πάρα πολύ ζέστη, 32 βαθμούς σήμερα εδώ. Όταν έφυγα από το σπίτι, δεν ήταν τόσο ζέστη έξω, ήταν νομίζω 20 βαθμοί και ήταν 10 το πρωί και φύγαμε και ήταν δροσερά έξω, άφησα τα παράθυρα ανοιχτά, την πόρτα και ήρθαμε στο σπίτι και είναι 32 και ζέστη. Τώρα κάθομαι και μιλάω εσάς, έχω το air condition αναμένο, έτσι είναι η λέξη. Yes, subscribe and like, comment, nothing but, ναι, ζέστη, new word. Ζέστη, δεν κάνει έξω. New word, huh? That's zesty, like hot. I have been to Turkey, but only for the day, a long time ago. It was 2010. 2010, we went from Mytilene, I think Turks call it Midili, Lesbos. We took the boat over for the day. It was really lovely, but I wish I had more time to explore. We only went to the touristy places. I wanted to go further in, but for the day, στο Ayvalik πήγαμε. Και εγώ έχω βάλει air conditioning στο 5ο όροφο, αλλά εδώ έχει παραπάνω, wow, 39. Ο γιος μου είναι τώρα στο Ντουμπάι και το βράδυ, εχθές το βράδυ μου είπε ήταν 32 το βράδυ. Σε την ημέρα πηγαίνει και κοντά 50. Ευχαριστώ, Άρα. Assalamu alaikum, Allah bless you and give you the great work you're doing. Don't consider it work. I'm just having a discussion. Thank you, Adam. A lot of people say, oh, πολλοί οι Έλληνες μου λένε κάνω κήρυγμα ή το άλλο προσελητισμό. Και δεν είναι αυτό. Εγώ προσπαθώ να βρω άλλους σαν εμένα που είναι Έλληνες και ψάχνουν να βρουν κάτι που δεν βρήκαν ακόμα ή θέλουν πιο πολλές πληροφορίες για το Ισλάμ και γι' αυτό, απλώς αυτό είναι. Και αν κάποιος βρει τον δρόμο εξαιτίας εμένα, και αυτό καλό είναι. Istanbul. I would love to go to Istanbul. I would love to go to Istanbul. Τώρα θα πει κάποιος κάτι για το όνομα Ισταμπούλ. Δεν χρειάζεται πολλή ώρα να αρχίσει ένας Έλληνας με το Ισταμπούλ. Adam, God made us all in good image. Thanks, God. Yes, we have to appreciate for what God gave us. Ελληνικό καφέ. Έχω δοκιμάσει πάρα πολλούς καφέδες, αλλά δεν μπορώ. Ξανάρχομαι πάλι στον ελληνικό γιατί δεν μου αρέσουν οι άλλοι. Πριν από 2 εβδομάδες δοκίμασα μια καινούργια, κάτι καινούργιο πακέτο που βρήκα στο σούπερ μάρκετ, δίπλα στον ελληνικό καφέ. Το είδα, το πακέτο φαινόταν ωραίο, λέω, μπορεί να είναι και αυτό σαν τον ελληνικό. Το αγόρασα και δεν μπορούσα να το καταπιώ. Ήταν τόσο άσχημο, ήταν τουρκικός καφές. Η γεύση ήταν πιο, δηλαδή το καφέ τον είχαν ψήσει λίγο παραπάνω από ότι είναι ο Παπαγάλος.
και δεν μπορούσα καθόλου να το πιω. Δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Ναι, ελληνικό καφέ και μεγάλον. Έφυγα πρωί-πρωί σήμερα, τον έκανα, τον ξέχασα και τώρα τον πίνω και εδώ τώρα είναι κοντά 4:30 το απόγευμα. Ναι, οι Έλληνες έχουν μεγάλη ιστορία με τον καφέ, τον αγαπάμε τον καφέ. Οι Έλληνες είναι που έκαναν το φραπέ, ξέρω και την ιστορία, και το φρέιρο. Τώρα το φραπέ και το φρέιρο, οι λέξεις είναι γαλλικές, πιστεύω. Το φραπέ είναι γαλλικό, αλλά το φρέιρο μπορεί να είναι ιταλικό. Αλλά και τα δύο τα έχουν κάνει οι Έλληνες. Τώρα εδώ στον Καναδά, όταν πας να αγοράσεις ένα φραπέ, σου δίνουν ένα φρέιρο. Και όταν θες φρέιρο, σου δίνουν ένα φραπέ. Δεν ξέρουν τι είναι. I didn't start learning Greek language like listening. Oh, so you're not Greek. That's pretty good. How did you start learning Greek? Why did you start learning Greek? That's pretty cool. It's pretty hard to figure out. Εδώ ξέρω άτομα που έχουν μεγαλώσει όλη τους τη ζωή, their whole life, they've lived in Greece, and their spelling and grammar is not even or their writing skills, they're not even as good as mine. Sorry. $58 people in here, 58 άτομα εδώ μέσα. Αν δεν κάνετε subscribe, τώρα 35, να πάτε να κάνετε subscribe, να μην το ξεχάσετε. Και είμαστε ήδη τώρα 12 λεπτά. Ευχαρίστως, μου αρέσει να έχουμε καλή συζήτηση, αλλά πρέπει να είμαστε όλοι να μιλάμε ωραία. Αυτό είναι το μόνο πράγμα. Αν ο σκοπός δεν είναι καλός, τότε εδώ, αυτό το κανάλι δεν είναι για σας. So friend, tell us, how did you, like, if you're not Greek, why did you bother learning Greek? Because it's a pretty difficult language. Τι θέλετε να συζητήσουμε σήμερα? Εγώ είπα από την αρχή ότι θέλω ο τίτλος είναι Έλληνας και Μουσουλμάνος. Εγώ ψάχνω να βρω ανθρώπους σαν εμένα που είναι μουσουλμάνοι, μουσουλμάνες, συγκεκριμένα μουσουλμάνες γυναίκες, γιατί ξέρω πώς αισθανόμουν εγώ όταν έγινα μουσουλμάνα και αν κάποια ψάχνει έναν μια συντροφιά, να έχει μια φίλη που να έχει τα ίδια τα ήθη και αίσθημα, που περνάει τα ίδια ή έχει περάσει τα ίδια. Τώρα γι' αυτό έχω αυτό το κανάλι. Okay? Ο Τζοάννης το άρχισε. Κάτσε να δούμε τι λέει. Καλησπέρα σας. Με ποιο κριτήριο μια γυναίκα επιλέγει τον τρόπο να καλύψει τα μαλλιά της? Αν δηλαδή θα είναι πλήρως καλυμμένη ή απλά τα μαλλιά, πώς τα επιλέγεις? Αν θέλετε να λύσετε μου αυτή την απορία. Ναι, θα σας το πω. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που ρωτήσατε ωραία, γιατί εμένα δεν με πειράζει να απαντήσω. Okay. Πρώτα, ήρθα στο σημείο που πιστεύω σε ένα Θεό. Προτού έρθω, δεν πίστευα συγκεκριμένα σε Θεό ή σε θρησκεία. Από τα 17 μέχρι τα περίπου 22 δεν πίστευα σε κάτι συγκεκριμένα. Και δεν δίσταζα να πω ότι ήμουνα άθεη, γιατί αισθανόμουν κάτι άσχημο να το πω. Αλλά ήρθα σε ένα σημείο που ήμουν 21-22 χρονών, που άρχισε η αδερφή μου που έγινε αυτή μουσουλμάνα πρώτη και μου εξήγησε για την θρησκεία, μονοθεϊστική, ένας θεός, χωρίς εικόνες και αγάλματα, αυτά δεν μου άρεσαν, χωρίς την Αγία Τριάδα και αυτό δεν το πίστευα. Ήρθα σε αυτό το σημείο που πίστευα στο Θεό. Από εκεί και πέρα έκανα την επιλογή να γίνω μουσουλμάνα και ξέροντας ότι για να γίνεις μουσουλμάνα πρέπει να έχεις αυτό το σκοπό, να αρχίσεις να δίνεσαι πιο σεμνά και να καταλήξεις εδώ. Okay? Η επιλογή είναι να γίνεις μουσουλμάνα και ξέροντας ότι εδώ πρέπει να καταλήξεις. Εμένα τώρα δεν με πειράζει.
Το θέμα είναι ότι εγώ ξέρω ότι ο Θεός μου λέει πρέπει να καλύπτω τα μαλλιά μου, να ντύνομαι σεμνά. Και το λέει και στη βίβλο μέσα. Αλλά ποτέ έτσι, μόνο στις γιαγιάδες μου. Είχα 2 γιαγιάδες, της μαμάς και του μπαμπά η μάνα, της μητέρας μου και του πατέρα μου η μάνα, και οι 2 φορούσαν μαντίλια. Αλλά ήταν χριστιανές ορθόδοξες. Και όλες οι γιαγιάδες φορούσαν μαντίλια. Jesus loves you so much. Thank you, Rubani. Ναι, παλιά ήμουνα χριστιανή. Μεγάλωσα χριστιανή ορθόδοξη μέχρι 17. Μέχρι στο 17 περίπου δεν τα πίστευα ύστερα από εκεί και πέρα. Rubani, we love Messiah a lot. We believe that he has a good position. Lord gave him book and prophecy. Jesus, God's miracle and the word from God. Yeah. So, αν Rubani δεν το καταλαβαίνεις αυτό στα ελληνικά, we believe in Jesus, like he said, Rubani. We believe in Jesus too. You can't be a Muslim and not believe in Jesus and his mom and his miracles and his message and that he's the Messiah and that he's coming back. You can't be a Muslim without all those things. Αλλά κάποιες τις ίδιες θρησκείες φοράνε το hijab. Τι είναι πιο σεμνό κατά τη γνώμη σας? Αλλά κάποιες τις ίδιες θρησκείες φοράνε το hijab. Αυτό είναι hijab. Το μαντίλι είναι hijab. Όταν καλύπτουν όλα, αλλά όχι τα μάτια, αυτό νομίζω λέγεται niqab. Εγώ δεν έχω παρεδώσει με αυτό. Και όλα όταν τα σκεπάζουν, αυτό νομίζω λέγεται μπουρκα, αλλά θα σε γελάσω. Από τη γνώμη μου, εγώ δεν νομίζω ότι είναι, το έχει ζητήσει ο Θεός. Δεν το λέει στο Κοράνι ότι πρέπει να σκεπάσεις το πρόσωπό σου, αλλά οι γυναίκες που τα καλύπτουν αυτά αισθάνονται ότι θέλουν να κάνουν αυτό που έκαναν του προφήτη οι γυναίκες, και νομίζουν ότι αυτό είναι καλύτερο, αλλά ο προφήτης μας είπε να μην είμαστε φανατικοί, να παίρνουμε το μέσο δρόμο, ούτε φανατικοί να μην υπακούμε το Θεό, ούτε φανατικοί να τον υπακούμε τον Θεό και να πηγαίνουμε και πιο πέρα. Αυτό είναι ο μέσος δρόμος, βασικά. Is there masjids in your country? There's lots of masjids in my country. There's lots of Muslims. There's like 5 million Muslims in Canada. Και να σου πω, εγώ δεν έχω γνωρίσει ποτέ καμιά γυναίκα που φοράει μαντίλι ή τα άλλα τα πιο παραπάνω, χωρίς να θέλει να τα βάλει, και πολλές φορές ο σύζυγός τους δεν θέλουν οι σύζυγοι να φοράς μαντίλι, αλλά αυτές έχουν την επιλογή. Δεν λέω δεν υπάρχουν γυναίκες που τις βάζουν ζόρι-ζορνά να βάλουν μαντίλι, υπάρχουνε. Απ' όλα υπάρχουνε. Το φοράω το μαντίλι στο κεφάλι γιατί πιστεύω ότι μου το είπε ο Θεός να σκεπάζω τα μαλλιά μου και να ντύνομαι σεμνά. Το γράφει και στην Αγία Γραφή μέσα. Are you preaching or something, or classes of something? No, I'm not preaching anything. I'm just looking to find people just like me who are Greek Muslims or who are looking for Islam, and they're looking for people to talk to and get information from, or have a person, you know, that is going through the same thing or has gone through the same thing, because it's very rare to find a Greek Muslim, ethnically Greek Muslim. There's plenty of Muslims in Greece that are not ethnically Greek, like from North Greece, and they identify as Turks maybe, or Albanian, or Bulgarian, Palmak, I've been told, but yeah, Greek Muslim here. Hi dear Ryan. Ο Κωνσταντίνος, γεια σου. Anna, Ryan, I don't know what you're saying. Anna, you? Anna means you, right? Ahubu Wajid. I don't know what you're saying. You're going to have to translate that and put it back up. Εγώ ήμουν μουσουλμάνος και έγινα χριστιανός. Ήσασταν χριστιανοί και τώρα γίνετε μουσουλμάνος. Εγώ ένα πράγμα θα πω, ότι ο Χριστός είναι ζωή. Είσαι καλός άνθρωπος, αλλά προσευχή σου για οτιδήποτε. Επίσης το ίδιο.
Ζέστη, ζέστη, ζέστη. Τώρα άρχισε και δουλεύει το air conditioning, γι' αυτό. Το είχα σβήσει. Έχουμε 33 βαθμοί εδώ πέρα σήμερα. 32. 101 άτομα εδώ πέρα. Τώρα, αν δεν κάνετε subscribe, να πάτε να κάνετε subscribe, να μην ξεχάσετε. Και αν θέλετε να γίνετε και members, είσαστε Έλληνες Μουσουλμάνοι. Ryan, I'm very submissive. Are you a guy? Women don't like submissive guys. Unless you're submissive to God. Women like that. Women like it when men believe in God or are conscious of God and they behave themselves. So which one did you mean, Ryan? You are very submissive? That you're sorry and you're very submissive? Okay. Or you believe in God and you're submissive? Yeah, I'm trying to make connections. Unfortunately, a lot of Greeks are very rude about it. Και εσύ είσαι δουλάκι. Δουλάκι, δούλος στο Θεό. Γιατί γελάς, Λάμπη? Πες μας γιατί γελάς. Αλλά θέλω να ξέρετε, να θυμόσαστε ότι εδώ ο ένας στον άλλον πρέπει να μην είναι αγενής. Αν δεν έχετε καλό σκοπό και θυμώνετε που βλέπετε κάποιον που μιλάει ελληνικά και φοράει μαντίλι και λέει ότι είναι Ελληνίδα και μουσουλμάνα, αυτό το κανάλι δεν είναι για εσάς. Το καλύτερο να πηγαίνετε στον δρόμο σας. Sorry, humanity. I speak English too, especially wifey nylons after a long day. Yeah, I'm sure that's very comfortable. Αρχίσαμε κιόλας. Πήρε 23 λεπτά να έρθει κάποιος εδώ μέσα να μου λέει ότι δεν είμαι για την Ελλάδα. Γιατί δεν είμαι για την Ελλάδα? Αλλά πρόσεχε, θα σε σβήσω αν ρες προσβολές. Έχω μείνει στην Ελλάδα, έχω μεγαλώσει στην Ελλάδα. I'm submissive to the feet after a long day. I don't know what you're trying to say. It doesn't sound right. It's so nice to see someone just chilling in a hijab. Yep, I'm just chilling in a hijab. AC is on. It's 32 degrees outside. Iman from Iran. Yes, hi, G. Patty from Iran. Ορθοδοξία ή θάνατος? Okay. Why can't... εγώ νόμιζα ότι ήταν ελευθερία ή θάνατος. Why can't Muslim people be integrated in Western society? For example, Sweden faces problems because of them. Depends on what exactly you think about integration. So, by integration, do you mean like losing your identity and your culture? Because Greeks don't do that. Ζήτω η Χρυσή Αυγή. Κατάλαβα. Γεια σου, Τόλι. Πιστεύεις σε ένα ψέμα? Η μόνη αληθινή πίστη είναι ο Χριστός.
Γιάννη, λάθος κάνεις, εγώ τον πιστεύω τον Χριστό και τον ακολουθώ και τη μητέρα του. Εσύ αν είσαι χριστιανός, πώς τον ακολουθάς τον Χριστό, σε τι? Δεν είναι μόνο να λες είμαι χριστιανός, σε τι ακολουθάς τον Χριστό. Τι είναι που κάνεις εσύ που έλεγε ο Χριστός, όχι αυτά που είπαν ύστερα από εκατοντάδες χρόνια, αυτά που έλεγε ο Χριστός, γιατί ο Χριστός είπε δεν ήρθα να αλλάξω τους νόμους, ήρθα να τους εκπληρώσω. Ryan, I think you're going to be getting blocked because it seems like you're being inappropriate. Ο Ιησούς Χριστός ο μόνος σωτήρας, δεν είναι ο μόνος σωτήρας, αυτή είναι η άποψή σας. What is your name? My name is Athanasia. My Canadian name is Tammy. Iman, Nikki, you're very beautiful. You have become much, much more beautiful with this hijab. Thank you so much, Nikki. Or Iman. Your name is Iman, and you're a female from Iran. Because that is great, because all day long, all I hear, I don't know if you've seen any of my videos, I did a video about, I think it was in Greek though, I did a video about Iranian women because so many news outlets are talking about how bad life is for Iranian women in Iran, and how bad Iran is, and Iranian people are bad and all that, but over 90% of Iranian women have an education in university. They're in the STEM sector. They outnumber men in university 2-to-1. I've seen, I looked up Iran and how Iran has like 2 of the largest malls in the world. The first one being in Iran, and the second one in the world is like 3 times smaller than the one in Iran. So it's like mind-blowing, because a lot of people, they think, oh, Iran is backwards. People probably live in caves. Ναι, δεν νομίζω ότι σε αυτό κάνετε λάθος. Ο Ιησούς Χριστός θα νικήσει και όλα τα κακά θα τα σκορπίσει. Σωστά. Dimitri's difference creates interest, character and personality. Not everyone needs to be a carbon copy. Exactly, Dimitri. Δεν χρειαζόμαστε όλοι να είμαστε έτσι. Να πάμε πίσω στο αυτό που είπε ο Δημήτρης. Οι Έλληνες όταν πηγαίνουν σε ένα μέρος δεν χάνουν την κουλτούρα τους. Εγώ μεγάλωσα στο Τορόντο. Όλα οι δρόμοι ήταν ελληνικοί, οι ταμπέλες ήταν ελληνικές, τα μαγαζιά, οι συμμαθητές, οι δασκάλοι. Όλα αυτά ήταν ελληνικά. Τα εστιατόρια όλα ελληνικά. Και είχαμε δικοί μας δρόμοι. Όλα τα σπίτια ήταν σχεδόν Έλληνες. Okay? Υπάρχουν αυτά για όλους. Στους Έλληνες, στους Ιταλούς, από την Πολωνία, την Κίνα, γιατί μπορεί ο Έλληνας να πάει σε μια χώρα και να κρατήσει τη δικιά του την κουλτούρα και οι Μουσουλμάνοι από όποια χώρα να είναι να μην κρατήσουν τα δικά τους τα ήθη και έθιμα. Γιατί? Εγώ θα σε αφήσω τώρα γιατί κνηστάζω, θα τα πούμε άλλη φορά. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες το lunch και θα σε δω άλλη φορά. Jesus Christ is the only savior. I disagree. That's your opinion. Iran was a free country before. That's not true. That's a lie. Iran was not a free country before what is going on right now. Iran was a democratically elected government before the 70s, okay? And because it was not a pro-American democratically elected government, the Americans took it out and they installed the Shah of Iran, who killed thousands and thousands of his own people because they didn't want him in power. And then afterwards he left, and then the religious government was installed. So don't say that because you don't know. You think that freedom means women wearing short dresses. That's not freedom. Freedom is equal pay for equal work, be able to vote, to be treated fairly and just, equitably. That's what freedom is. It's not what you think it is. Iman, you're from Iran. Tell us. Iran was educated, wealthy, and powerful. It is still wealthy and powerful and is highly educated. You don't know what you're talking about. You need to go and look up, Google, go to YouTube and search up Iran's biggest mall, and you're going to see women walking around with hijab, without hijab, with families. Iran doesn't have things that you think they don't have. I mean, Iran has more than you think they have. Certainly they have more than Greece.
And they have a lot more than Europe, that's for sure. But because the European and Western countries want to go there and steal the oil and the gas, that's why Iran has been the bad guy for decades, because we need to make them into a bad guy so that people think it's a bad guy and we can just go and invade them without any problems. You don't know what you're talking about, G. Patty. You need to educate yourself. G. Patty, Iran is, as in Persia, was stronger than the Roman Empire. Correct. It was one of the greatest civilizations, and it still is, whether women cover or not. Correct. And so, because you think that freedom lies in how little clothes women wear, that's mental. That's mental. That your freedom means how little clothes you have on. That makes no sense at all. I have a lot of knowledge in history because I've read, but I also have a degree in political science, which includes history, politics, and religion. I'm not trying to brag, but I'm saying, please go and look it up. Don't take my word for it. If you go and see on YouTube Iran's largest mall, or even search out cafes in Iran, and you're going to see women sitting outside in the cafes in all different kinds of dress. The women servers without hijab, smoking shisha, walking freely. That's not what you see in the news. I promise you. There's a lot of YouTubers who travel there. When they say, oh, don't go to Iraq, don't go to Afghanistan, that's what they're telling you, because they don't want us to think that those people are human beings. They want us to think they're not, so that we can keep invading them and stealing their resources. I have a good accent in English or in Greek? I'm sorry, that's what I look through the net. Okay, don't look through the net. I'm sorry, I got carried away. I'm not Iranian, but I know Iranian people would probably get annoyed. I'm sure there's bad things there, but there's bad things everywhere. Like Greece has a rising problem in femicide. Their partners kill them at home. Like, that's a rising statistic. In France, it's a rising statistic. In England, it's a rising statistic. Why don't we look at the statistics that are happening in Europe instead of saying, go look over there at those backward countries? But if you really think about it, what does Europe have to offer in terms of resources to the world? What? Wine and cheese and olives and olive oil? Come on. They don't have their wealth 100% because of their own resources. They've gone out, colonized, and stolen, and committed genocides. And they continue to today to invade, supposedly to give them freedom and democracy. But name one country that the Western countries have invaded to give them democracy and freedom today that has democracy and freedom. They don't. They keep giving them security and labeling them as poor, which they're not. And they don't have security decades later in Africa and Asia, South America. And then the people get upset because the refugees are coming to town. Who can blame them? If somebody was bombing your country and you and your family weren't safe, you would get up and go to the country that's not getting bombed. Τι είσαι εσύ, αποτυχημένη πράκτορας της Τουρκίας? Okay, αυτό το κανάλι δεν είναι για σένα. Bye. Islam is not bad. Clearly, you've never read anything about it, and all you hear about is the news. Ξέρετε κάποιο ήθη και έθιμα που έχουν κοινωνισμούς με το Ισλάμ? Ήθη και έθιμα. Θα μπορούσατε να μας δώσετε ένα παράδειγμα? Δεν ξέρω τι εννοείς. Τι έχει ο χριστιανισμός με τα ήθη και έθιμα του ελληνισμού? Γιατί ο χριστιανισμός δεν είναι από την Ευρώπη, είναι από το ίδιο μέρος που είναι το Ισλάμ και η θρησκεία των Εβραίων. Από το ίδιο μέρος είναι, από τη Μέση Ανατολή. Αυτά δεν είναι Ευρωπαίες θρησκείες. Εσείς την πήρατε και την κάνετε δικιά σας. Αλλά μέχρι που να γίνουν οι Έλληνες χριστιανοί, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία σκότωσε εκατομμύρια εθνικό-Έλληνες, πώς το λένε, Έλληνες που ήταν στην εθνικότητα Έλληνες, γιατί ήταν μέσα στη Μέση Ανατολή πάρα πολλοί Έλληνες. Και μέχρι που να τους κάνει τους Έλληνες χριστιανούς, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία σκότωσε εκατομμύρια. Σε μερικά μέρη λένε μπορεί και να είναι κοντά
20 εκατομμύρια με εκατοντάδες χρόνια φυσικά, αλλά μπορεί να είναι και μέχρι 20 εκατομμύρια Έλληνες στην εθνικότητα που σκότωσε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία για να τους κάνει Έλληνες. Αν εσύ αισθάνεσαι χριστιανός, εσύ γιατί μου το έχουν πει αυτό πολλές φορές, δεν τρέπεσαι να είσαι μουσουλμάνα, η θρησκεία που σκότωσε τόσους πολλούς Έλληνες. Δεν πάμε λίγο πιο πίσω, πώς μπορείς να είσαι χριστιανός και να μην ντρέπεσαι να είσαι χριστιανός, ύστερα από όλα αυτά που έχουν κάνει οι χριστιανοί να σε κάνουν χριστιανό. Γιατί οι Έλληνες ήταν παγανιστές. Όχι, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Τι θα πει αυτό? Υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες στην εθνικότητα στην Ελλάδα που είναι μουσουλμάνοι και υπάρχουν και μουσουλμάνοι που δεν είναι στην εθνικότητα Έλληνες και ο χριστιανισμός υπάρχει στην Ελλάδα από τον πρώτο αιώνα, τον δεύτερο αιώνα, αλλά το Ισλάμ υπάρχει στην Ευρώπη από τον 7ο αιώνα. Okay? Δεν έχει σταματήσει το Ισλάμ να υπάρχει στην Ευρώπη, ούτε ο χριστιανισμός. I don't have something mental here. We are doing a conversation without insulting. You're insulting me. How am I insulting you? You just threw out, what is it that you said about Iran? Iran is no good? Iran was educated, wealthy, and powerful. And before that, you said Iran was a free country before. No, it was not free. You're wrong. How am I insulting you? Because I'm telling you historically your opinion isn't true? What freedom are you talking about to say things that aren't true? I'm just telling you the truth. You go and search it out. I'm sorry if I hurt your feelings, but Be άδαμη, μίλα ελληνικά ρε Ελληνίδα. Ναι, τι θέλετε, έχετε μια ερώτηση να κάνετε? Be. I don't worry, she doesn't know you gave. Don't worry, she doesn't know you gave. Apologize. I'm sorry if I've said something rude. I did not call you, I didn't say you have a mental illness. I did not say you have a mental illness. I said you should go check out before you say stuff like that, because all of that was not true. And what you were saying, there was an Iranian lady in there that could have been insulting to her because you're talking about her country. She didn't speak up to say anything. I don't know what her opinion is. And yes, humanity in crisis, I agree with you. Again, I'm sorry that if you're trying to learn, that's all that matters. A lot of Muslim people live in the center of Athens and the locals are afraid to go there. Well, that's all up here. Muslims are not bad people. Yeah, I would be willing to go there. You know how they say, oh, they have no-go zones in London, England, or Paris? That's not true. I've been. They don't have no-go zones. How about when there was Greek people, only Greek people in the streets when I told you in Toronto? Those could have been considered no-go zones. Do you think they were? No. There's no gates or doors that you have to like knock and say, excuse me, can I come in? All the cities are open. It's not true. In fact, in a Muslim countries have the lowest rates in criminality. The places where you find more high crime is the places that the Western countries have invaded. And they keep them like that because then they're busy not looking at how they're stealing all their resources. Be safe, guys. Live in peace. I like history. I respect all the religions. I'm Christian Orthodox. Nice to meet you, G. Patty. I'm sorry I went off, but there was somebody here that was Iranian, and you were saying things that weren't true. You're very nice. Everyone gets upset when targeted. Μένω Αθήνα και οι Άραβες είναι οι πιο όμορφοι και καλοί άνθρωποι που έχουν γνωρίσει. Free Palestine. Free Palestine. Ευχαριστώ που είναι κάποιος εδώ να πει κάτι που έχει κάνει προσωπικά, έχει πάει στην Αθήνα, στις αραβικές γειτονιές και δεν είναι κάτι για να φοβάσαι. Έχουν καλό φαγητό, οι Άραβες είναι γνωστοί για να έχουν ανοιχτή πόρτα, το σπίτι τους ανοιχτό, να σε φιλοξενήσουν. Αυτό δεν ξέρω πού το παίρνεις. Ο Αβραάμ ήταν ο πατέρας αυτών των τριών θρησκείων, ναι. Όχι, λάθος κάνεις. Κάτσε. Okay.
Ναι, είναι σωστό, αλλά οι Εβραίοι ήρθαν από τους εγγονούς του. Όχι. Είχε δύο γιους, τον Ισάκ και τον Ισμαήλ. Ο Ισάκ είναι ο πατέρας των Εβραίων και ο Ισμαήλ είναι ο πατέρας των Μουσουλμάνων. Των Άραβων, συγγνώμη. Δεν μίλησα για χριστιανούς, αλλά για Έλληνες με το Ισλάμ και πώς κρατάτε την ταυτότητά σας. Στο Ισλάμ είμαστε ελεύθεροι να έχουμε τη δικιά μας την κουλτούρα. Οι Μουσουλμάνοι είναι από όλες τις χώρες στον κόσμο. Τα φινίκια, τις κουλούρες, όλα αυτά. Εγώ ακόμα τα κάνω αυτά, τα φαγητά, τα ελληνικά. Τα κάνω, απλώς δεν τα κάνω την λαμπρή. Right? Δεν τα κάνω τα Χριστούγεννα, τα κάνω όποτε θέλω εγώ. Πριν από 2-3 μέρες έκανα κουλούρες και δεν είναι λαμπρή. Στο Ισλάμ η ταυτότητά σου αρκεί. Είναι στις χώρες της Ευρωπαίας που λένε ότι εδώ πρέπει όλοι να είμαστε όλοι το ίδιο. Γιατί? I'm discussing and I'm saying that Abraham was the father of these three religions, Christians, Muslims and Jews. You're right. I'm sorry. I misunderstood it. I respect you because you listen. Εγώ είμαι χριστιανός, αλλά σέβομαι απεριόριστα το Ισλάμ. Ευχαριστώ και εγώ σέβομαι όλες τις θρησκείες. Μην ανησυχείς, θα την πάρουμε την Θράκη. Από ποιον? Από τους Έλληνες, τους Μουσουλμάνους που μένουν εκεί? Και πώς θα την πάρετε? Θα πάτε μέσα να σκοτώσετε όλους τους ανθρώπους? Δεν νομίζω αυτό το κανάλι είναι για σένα. Yes, Jim, I am Greek. Is freedom coming mental illness? No, nobody calls you anything about your mental illness or having a mental illness. Okay, put back the live. I never disrespect anyone. You didn't. Are you Scot? No, I'm not Scot. Safe. I'm Canadian and Greek. Ravens. Ντροπή μου, γιατί πράγμα? Είναι πολύ παράξενο κάποιος να βλέπει μια γυναίκα που να φοράει μαντίλι, να ντύνεται σεμνά και να έρχεται κάποιος να της λέει ντροπή. Τις γυμνές δεν τις λες ντροπή, γιατί αυτές έχουν ελευθερία. Εγώ που φοράω μαντίλι, εγώ έχω ντροπή. Να. Wow. No, that really ticked me off. You need to go, Ravens, because you're not welcome. Mustafa, I'm not showing my hair. I don't care how much promise you make. Έχω μια ερώτηση για να σου κάνω. Δεν νομίζεις ότι προκαλείς να δηλώνεις Ελληνίδα και να κάνεις μάθημα υπέρ του Ισλάμ? Πρώτα δεν κάνω μάθημα υπέρ του Ισλάμ. Απλώς μιλάμε, έχουμε συζήτηση. Στη χώρα που ήρθε η δημοκρατία, από πού ήρθε η δημοκρατία, απαγορεύεται να κάνετε συζήτηση? Ή μόνο αυτά που θες να πεις εσύ μπορείς να πεις? Να το διευκρινίσεις. Και γιατί προκαλώ? Επειδή είσαι εσύ, με βλέπεις με το μαντίλι, μιλάω ελληνικά και λέω ότι είμαι μουσουλμάνα και αυτό προκαλεί. Δηλαδή, my whole identity, όλη μου η προσωπικότητα, δεν ξέρω αν αυτή είναι η σωστή λέξη, σε πειράζει εσένα. Εγώ πρέπει να μην είμαι ο άνθρωπος που είμαι για να είσαι εσύ ευχαριστημένη. Όχι. Αυτό το κανάλι δεν είναι για σένα, να πας κάπου αλλού. Απλά σε ποια χώρα του Ισλάμ μπορείς να φοράς το σταυρό? Σε όποια χώρα θέλεις πηγαίνεις, γιατί στις αραβικές χώρες, στις μουσουλμάνικες τις χώρες, και το βάζω σε, πώς το λένε, και στις βόρεια αφρικάνικες χώρες που είναι πολύ Άραβες εκεί πέρα, σε όλες αυτές τις χώρες υπάρχουν πάνω από 30 εκατομμύρια χριστιανοί. Okay? Ναι. Πρέπει να πας να το κάνεις έρευνα, γιατί αυτά που σκέφτεσαι δεν είναι αλήθεια. These religions are made to keep people in arguments and other things political, the interesting and others. It's not the religions that are the problems. God sent prophets, sent scriptures, and it's people that have corrupted them. And I'm sorry for all the good men out there, but specifically it's the men that have ruined the religions, that corrupted the religions for their own power and money and control. That's all that is. It's men that have ruined the religions. The religions were originally good. Οι αραβικές γειτονιές έχουν τα πιο ωραία φαγητά και μπαχαρικά στην Αθήνα. Πες το. Με λίγα λόγια, ο Αβραάμ ήταν ο πατέρας αυτών
όλων. Ναι, σωστά. Και εμείς το πιστεύουμε τον Αβραάμ. I would be ashamed knowing that my ancestors who were Greek Orthodox had to convert so they would not be killed by the Ottomans, and you're here carrying this on. Would you be ashamed to know that the Byzantine Empire killed millions and millions of ethnic Greeks to make you guys, to make all of us Greek Orthodox? But you're not ashamed for that, right? You're not ashamed being forced at the spathi to become Greek Orthodox, but you're ashamed that hundreds of years later, the Ottomans came, right? Because why? Because they're other people. Those are other people. But I have news for you. Christianity is not a European religion, and neither is Islam or Judaism. They're all Middle Eastern religions. Όλα αυτά είναι για συμφέροντα, δεν καταλαβαίνω. Να σε ρωτάω, απλά μπορείς όταν πας αραβικές γειτονιές να φοράς το σταυρό σου? Ναι, μπορείς. Ναι, πάρα πολύ μπορείς. 30 εκατομμύρια χριστιανοί και πολλές αυτές οι χώρες έχουν γειτονιές με Έλληνες χριστιανοί που μένουν εκεί πέρα. Όταν οι Έλληνες έφυγαν, η Οθωμανική Αυτοκρατορία όταν την έσπασαν οι Βρετανοί και οι Γάλλοι και την χάραξαν να πάρουν τα μερίδια τους, και όταν έγινε ο πρώτος και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, πάρα πολλοί Έλληνες έφυγαν από την Ελλάδα να πάνε πρόσφυγες στις αραβικές χώρες που ήταν μουσουλμάνικες χώρες. Και οι πιο παλιές εκκλησιές από του Χριστού, ύστερα από τον Χριστό, λίγο ύστερα από τον Χριστό, είναι στη Μέση Ανατολή, που τις έχουν μουσουλμάνικες οικογένειες με το κλειδί και τις προστατεύουν τώρα εκατοντάδες χρόνια. Αλλά εσύ πιστεύεις αυτά που ακούσεις ειδήσεις και δεν κάνεις έρευνα από μόνος σου ή μόνη σου να μάθεις κάτι παραπάνω. Επειδή μπορεί εσύ να θέλεις να έχεις κακία για άλλους ανθρώπους. Assalamu alaikum στην οικογένεια και σε όλα τα αδερφές στο Ισλάμ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου. Τασνίμ Σερ, hi. Καλά, αφού στο Ισλάμ είσαι πολύ ελεύθερη, πέτα την καναπία. Γιατί να τη βγάλω, ρε? Και βάλε. Γιατί η ελευθερία είναι να φοράω πιο λίγα ρούχα? Τρελάθηκες, είσαι με τα καλά σου? Έτσι έχετε μάθει τις γυναίκες να νομίζουν ότι μόνο με λίγα ρούχα έχεις ελευθερία, με πολύ ρούχα δεν έχεις ελευθερία? Είμαι ελεύθερη να κάνω την επιλογή να είμαι αυτή τη θρησκεία. Είμαι ελεύθερη να κάνω την επιλογή να φοράω μαντίλι. Είμαι ελεύθερη να κάνω την επιλογή να φοράω σεμνά ρούχα. Και όπως έχεις και εσύ την επιλογή να βάλεις το μαγιό σου και να πας να κάνεις μπάνιο. Εγώ δεν θέλω. Αυτή δεν είναι επιλογή? Όχι, αλλά εσύ νομίζεις ότι εσύ έχεις το δικαίωμα να μου λες εμένα πόσα δικαιώματα έχω, αρκεί να φοράω πιο λίγα ρούχα. Από πού είσαι, που φοράς μαντίλι? Είμαι από τον Καναδά, γεννήθηκα στον Καναδά, μεγάλωσα στον Καναδά, μένω στον Καναδά. Να μην φοβάται κανένας, δεν ζω στην Ελλάδα, να παίρνω επιδομή με τα πολλά μωράκια μου. Έχω δουλειά, κανονική δουλειά, έχω σπουδάσει. Τι άλλο να σας πω? Όχι, μια χαρά μιλάμε με εσύ και σε ακούω προσεκτικά τώρα. Ώρα έχεις τη δικιά σου. Τώρα, τόση ώρα έχεις τα δικιά σου, αλλά δώσε βάση σε ό,τι γράφω. Okay. What does the Quran say about stealing and what does the Canadian law say about stealing? Should a Muslim abide by the Canadian or the Quran rules? Okay. The Canadian laws are very, very loose. And in fact, people steal cars off driveways. In fact, last year, our Toronto police chief came out and said, just to make it easier for the thieves, why don't you leave your car keys close to the front door so they don't come in and assault you, to make it easier for them to steal your car. But if you go to Dubai, even though it's a very liberal society there, it's still conservative, but it's a very liberal society. 80% plus people that live there are foreigners and they speak English. You can leave your Lamborghini with the keys in the car and nobody's going to steal it. You can leave your laptop outside on a tabletop and it'll be there tomorrow when you come back. So yeah, I don't like the Canadian rules. They're too loose. But I don't know what you have a problem with Muslim rules, because I prefer to have less crime. You prefer to give more freedom to the criminals.
So if the Quran says, I don't know if it says specifically in the Quran that the punishment for stealing is to cut off your hand to start with for the first time you're convicted. The key part here is convicted, which means you have to have witnesses and you have to have proof, and you have to go through the courts of law, and you have to be judged by a jury of your peers. And then if they convict you, then you're in big trouble. It's not like they don't follow rule and they're vigilantes over there. And in Canada, just so you know, the life sentence for somebody who kills is 25 years. 25 years is not enough for somebody who lost their loved one. But maybe you think so. Ναι, όπως στην Συρία που σκότωσαν πόσους χριστιανούς. Ποιος τους σκότωσε όμως? Ποιος? Και πρώτα αυτοί που το έκαναν αυτό προσπαθούν να κάνουν destabilize, to keep Syria destabilized, and γι' αυτό το έκαναν αυτό. Και το άλλο είναι, πήγανε στην εκκλησία συγκεκριμένα για να κάνουν πρόβλημα για τους υπόλοιπους. Και όταν εσύ σκέφτεσαι αυτό, αμέσως φταίνε οι μουσουλμάνοι όλοι, right? Φταίει όλη η θρησκεία. Αλλά όταν οι χριστιανοί κάνουν πολλά πράγματα, κακά πράγματα, τα φταίει η θρησκεία ή τα φταίει αυτός ο άνθρωπος που έκανε το κακό? Πρέπει να τους μετράς όλους με το ίδιο μέτρο, όχι να έχεις άλλο νόμο για τους χριστιανούς και άλλο για τους μουσουλμάνους. Ανδρέας Κοντόπουλος, γεια σου. Θα μπορούσα να κάνω τις δουλειές στο σπιτιού σου? Δεν χρειάζεται, δεν χρειάζομαι βοήθεια. Για ποιο λόγο να κάνεις τις δουλειές στο σπιτιού μου? Qué bonito vivir single. I don't know, Paco, what you're saying. Πες μου ένα παράδειγμα ότι υπάρχει αλήθεια. Where am I looking at? Sorry, one second. Where am I looking at? I did already when we were driving in the car. All right. Yeah. So, don't go anywhere separately. Stay together. You know the rules. Yeah. Okay. Πες μου ένα παράδειγμα ότι υπάρχει αλήθεια ο Θεός σου, ο οποίος ο άλλος. Ο Θεός είναι ο ίδιος για όλους. Πώς το λένε, παράδειγμα που έχεις εσύ, έχω κι εγώ. Και όχι με δικές σου μόνο εμπειρίες. Η δικιά μου η θρησκεία δεν είναι για εμπειρία. Είναι για τη λογική. Ένας είναι ο Θεός. Και όχι με δικές σου μόνο εμπειρίες να έχει φανεί κάπου ότι όντως υπάρχει ένδειξη ότι υπάρχει Θεός. Υπάρχει Θεός. Πώς μπορείς να αγοράσεις ένα τηλέφωνο με το βιβλίο που έχει μέσα και πώς θα χρησιμοποιήσεις το τηλέφωνο αυτό και να ξέρεις ότι χωρίς να δεις αυτόν που το έκανε, το δημιούργησε αυτό το τηλέφωνο, να ξέρεις ότι κάποιος το δημιούργησε. Αλλά βλέπεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη και βλέπεις τα μάτια που είναι ακόμα πιο κομπλέξα από το τηλέφωνο και να λες ότι έτσι γίναμε χωρίς από τίποτα. Δεν μπορεί να υπάρχει τόσο πολύ κομπλέξ στο DNA και να γίναμε από τίποτα, χωρίς να είναι κάποιος που να τα έκανε, να τα δημιούργησε. Byzantine Empire was Greek Empire. So what? They were Christian though. Most of the Greeks at that time was pagan. No, it wasn't. That's what you would like to believe. Why would the pagans... Okay, you're talking about pre-Christian, before the Christians had the power. Before the Christians had the power, yeah, the Romans, the pagan Romans were killing the Christians. But then Constantine came and he made it a religion for everyone, right? For everyone to follow. And that was the religion of choice at the time. And over, I don't know how long a period of time, over hundreds of years, it became the Byzantine Empire, the Eastern Roman Empire. And they were slowly killing for hundreds of years, slowly or fast, depending on where you were, all the pagans that were not cooperating and becoming Christian by choice. They were killing them. So please go look it up in history. That isn't true. When the pagans had the power, they were killing Christians for sure because they were a minority. But when the Christians took power and they became the majority power,
there, they are the ones who started killing the pagans, which were ethnically mostly Greek. When Christians took over, they just abolished idolatry. That isn't true. They killed millions. The estimate is up to 20 million. No, he didn't do that. Please show me where that happened, because that isn't true. They didn't even retaliate for at least 10 years. 10 years they weren't allowed to retaliate. And after that, they gave people the choice, either to leave quietly or have a truce. But when somebody says, I give up, it's forbidden on you to do anything to harm them. So no, that isn't true what you're saying. That's just not true. Show me the proof that you have, instead of just things that you hear on the internet. Hi Andrea, hi Anastasia. Οι μουσουλμάνοι είναι όλοι καλοί άνθρωποι, αλλά υπάρχουν και εξτρεμιτές. Είναι σωστά. Αυτό μπορείς να το πεις για όλους όμως. Για τους Ινδουιστές, τους Βουδιστές, τους Χριστιανούς. Σωστά. Οι κακοί θέλουν να κάνουν κακό. Όλοι οι κακοί. Why don't you take your key? I just don't want to. I'm more scared of losing it. You put it around your neck or your pocket. It's not a hardship, Sophia. Εντόνης Διαμαντόπουλος, that's nice, είσαι και η πιο όμορφη, ευχαριστώ. Οι ευλογίες του Θεού μαζί σου και σε σένα. Κοίτα, θα σου το πω απλά και θα αποχωρήσω. Θα αποχωρήσεις γιατί τώρα αισθάνομαι ότι θα πεις κάτι άσχημο και θα αποχωρήσεις. Για να σου κρεμίσω και το όνειρο, 40 χρόνια είχαμε Ισλάμ, πού? Και το διώξαμε τώρα ξανά μαζευτεί, 400 χρόνια εννοείς. Είχαμε Ισλάμ και το διώξαμε τώρα ξανά μαζευτήκατε. Αλλά θα σας διώξουμε ξανά, μην ανησυχείς. Και εγώ δεν νομίζω εσύ να ξαναγυρίσεις εδώ πέρα, γιατί δεν έχεις καλό σκοπό, έχεις κακία μόνο πάνω σου. Αν έχετε πρόβλημα, ξύδι. Αυτό είναι πάρα πολύ ελληνικό. You are brainwashed, my dear. Thank you. Ditto for you too. If you're here for insults and they're further down, I'm gonna have to block you. Ποια είναι η γνώμη σου για το ότι στο Αφγανιστάν και στο Ιράν καταπιέζουν τις γυναίκες? Πρώτα, δεν το έχω κάνει έρευνα τι γίνεται στο Αφγανιστάν, γιατί ακόμα αισθάνομαι θυμωμένη αν αυτό είναι αλήθεια. Γιατί οι δυτικές χώρες πάντα είχαν πρόβλημα στο Αφγανιστάν και δεν μπόρεσαν ποτέ να το κατακτήσουν. Πριν από 100 και χρόνια, το όνομα του Αφγανιστάν, το παρατσούκλι του, ήταν The Graveyard of Empires. Δεν ξέρω πώς το λένε στα ελληνικά. Εκεί που θάβουμε όλες τις αυτοκρατορίες. Γιατί η Ρωσία, και στα δικά μας τα χρόνια δηλαδή, που θυμόμαστε, η Ρωσία πήγε 22 χρόνια εκεί πέρα. Και αυτοί που ήταν από την άλλη πλευρά, του Ταλιμπάν, τους ίδρυσε, η Αμερική τους ίδρυσε και τους βοηθούσε και τους έδωνε όπλα, πλα. Ύστερα από 22 χρόνια όταν έφυγε η Ρωσία, μπήκε η Αμερική και ξαφνικά τα ναρκωτικά γίνανε out of control. Και γιατί? Και δεν είχαν και νόμους εκεί πέρα. Πώς να το πω. At the same time, στην ίδια στιγμή, η Αμερική τους έδινε security. Τι security τους δίνεις όταν δεν έχουν security? Anyway, λυπάμαι, αν αυτό πράγματι γίνεται στο Αφγανιστάν, λυπάμαι πάρα πολύ, ότι αυτό δεν είναι το Ισλάμ. Αυτοί είναι αντιπρόσωποι και αν κάνουν αυτά τα πράγματα πάνε εναντίον το Ισλάμ, γιατί το Ισλάμ η πρώτη λέξη είναι read, διαβάστε, για όλους αυτό είναι, εκπαίδευση για όλους. Σε αυτό που κάνουν είναι αντίθετα. Και στο Ιράν το έχω κάνει λίγο έρευνα και δεν πιστεύω ότι αυτά που λένε είναι αλήθεια για το Ιράν. Αλλά στο Ιράν τώρα
δεκάδες χρόνια προσπαθούν να πάρουν το Ιράν, οι δυτικές χώρες. Και το Ιράν είναι οι κακοί άνθρωποι, right? Όπως ήταν το Ιράκ, τους λέγαν κακούς, θα πάμε να τους δώσουμε ελευθερία και δημοκρατία και έχουν τώρα τίποτα. Σκότασαν πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους εκεί πέρα, δήθεν ότι είχαν ατομικά τέτοια βόμβες και τέτοια και δεν είχαν. Oops, sorry. Και τους έκλεψαν, τους χάλασαν τις κυβερνήσεις και τώρα δεν έχουν τίποτα από αυτά. Ποιος φταίει για όλα αυτά? Και από πάνω θα τους λέμε κιόλας ότι δεν μπορούν να κάνουν χώρα. Εσείς πήγατε, οι δυτικές χώρες πήγατε και εγώ μέσα εκεί είμαι. Πήγαμε εκεί πέρα να τους δώσουμε ελευθερία και δημοκρατία. Αυτό δεν είναι αλήθεια καθόλου, καν δεν είναι αλήθεια. Αυτά που κάνουν, αν καταπιέζουν τις γυναίκες, δεν είναι σωστό. Αλλά, Δημήτριο, μπορεί να μην ήσουν εδώ πέρα πριν, αλλά στο Ιράν, οι γυναίκες του Ιράν έχουν πάνω από 90% εκπαίδευση στο πανεπιστήμιο και είναι παραπάνω από τους άντρες 2 με 1 και είναι στα μαθήματα που είναι μηχανική, ιατρική, πώς λένε, engineering, δεν θυμάμαι τη λέξη, και STEM, science, χημεία, επιστήμη, δεν θυμάμαι, science, technology, engineering and medicine, okay? Σε αυτά είναι οι γυναίκες πάνω από 90% εκπαίδευση στο Ιράν. Και αν πας στο YouTube και κάνεις του Ιράν το μεγαλύτερο εμπορικό κέντρο, το Ιράν έχει το μεγαλύτερο εμπορικό κέντρο στον κόσμο και το δεύτερο εμπορικό κέντρο του κόσμου είναι 3 φορές πιο μικρό από το πρώτο. Okay? Αν πας και βρεις ένα βίντεο που δείχνει για το Ιράν, εκεί πέρα στο εμπορικό κέντρο, θα δεις ότι οι γυναίκες περπατάνε και με μαντίλι και χωρίς, με άντρες, με παιδάκια, το μαντίλι μισό, ολόκληρο, από όλα θα δεις εκεί πέρα. Πόσα από αυτά που λένε στις ειδήσεις είναι αλήθεια, δεν ξέρω. Ο Θεός έχει στρατιώτες στον ουρανό, έχει στείλει και στην γη να μιλάνε για το πιστεύω, ναι. Τρίζουν τα κόκκαλα του κολοκοτρώνη και των ηρώων μας που έχουμε φτάσει. Oh boy, το κολοκοτρώνη πάλι. Σας παρακαλώ, μην μιλάμε για τον κολοκοτρώνη, γιατί δεν ξέρετε ιστορία αν λέτε για τον κολοκοτρώνη. I'm sure she wears white. Goodbye, William. That just makes you an ass. Θα ήθελα να κάνω το σφουγγάρισμα με τα πιάτα και του παραθύρου, παρακαλώ πολύ. Τώρα δεν καταλαβαίνω τι λες. Με κάθε σεβασμό βάσει της ελληνικής κουλτούρας, όποιος Έλληνες σπάζει το Ισλάμ αναφέρεται ως τουρκεμένος. Οκ. Δεν με πειράζει, εγώ δεν το παίρνω και προσβολή, όπως κάποιος μου λέει είσαι πόμακας, άμα το λέω σωστά, είσαι από τη Βουλγαρία, είσαι από την Αλβανία, εγώ δεν το παίρνω πώς το λένε, ότι το λένε έτσι για να με προσβάλλουν, γιατί αυτό λέει κάτι για αυτόν τον χαρακτήρα, όχι για τον δικό μου. Δεν τα έχει φτιάξει αυτά ο Θεός. Ποια? Αυτά που κάνουν οι άντρες, τα κακά τα πράγματα που κάνουν οι άντρες, γιατί να πούμε την αλήθεια, δεν είναι οι γυναίκες που τα κάνουν αυτά, δεν είναι οι γυναίκες που χαλάνε τη θρησκεία, δεν είναι οι γυναίκες που... Δεν είναι οι γυναίκες που χαλάνε τις θρησκείες, που κάνουν τους βιασμούς, που σκοτώνουν ανθρώπους. Κάνεις Karen. Το σπίτι σου θα είναι πάρα πολύ καθαρό, αλλά δεν ξέρω πού πας με αυτά που λες. Και πού σπουδάσεις, μάλλον δεν έχεις ανοιχτό μυαλό. Εγώ δεν έχω ανοιχτό μυαλό. Εγώ έχω σπουδάσει στον Καναδά την πολιτική επιστήμη. Ότι βλέπεις φτιάχτηκε από μόνο του και με την αλληλεπίδραση με το περιβάλλον. Λάθος, γνώμη σας. Ο Θεός δεν έφτιαξε τον κόσμο όπως σου λέει στη βίβλο. Εγώ πρώτα δεν ακολουθάω την βίβλο, ακολουθάω το Κοράνι που είναι το δικό μας το βιβλίο.
A hype machine, yes, I'm Muslim. Omar Darwish, nice to see you here again. Time. I have to go soon. Night Elon is going bye-bye because you have a really low character. Why do some Turks don't follow the Quran strictly like other Muslims such as Arabs? In my experience, they've been secularized because they spent 100 years being secularized by Ataturk. Ataturk made everything secular, and overnight he made a whole population of his people illiterate because he changed the alphabet from Arabic script to like a Cyrillic type of script or European type of script. And so they've spent the last 100 years being secularized. And so that's why a lot of them are still secular. Now a lot of them are struggling to get back to their faith. So that's the reason. What language are you speaking? I'm speaking in Greek. You just insulted your prophet by accusing us, the Christians, for destroying idolatry. I'm not sure who you're talking to. I didn't do that. Muhammad said that idolaters are the worst creation. The worst of the creation. This is surah in the Quran. So the prophet didn't insult you. Your own 10 commandments say that you shouldn't have the idols, the icons, and the statues. You're breaking your own. If you're going and kissing and praying to pictures and statues, you're breaking your own part of the 10 commandments. I think it's the second commandment or the third. And that's what he means about idolaters, people who go and kiss statues, likenesses, make pictures and all those things. Ναι, το Ισλάμ κάθε μέρα αυξάνεται, αλλά τώρα που το είπες αυτό θα θυμώσουν πάρα πολλοί Έλληνες γιατί δεν πιστεύουν ότι αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν πειράζει. Νίκος Βογετζάκης, λες ψέματα είναι χαράμ να το κατακρίνεις. Ποιο? Τι κατακρίνω? Το Ισλάμ. Δεν κατακρίνω το Ισλάμ. Also, you're not correct by saying the Christians killed the ethnic Greeks. It's not about my opinion. It's historical fact. Greeks were converted by Apostle Paul. Sorry, he didn't magically wave his wand and make everybody Christian. There was millions over the centuries that were killed because they were pagans. And you can see how many similarities there are in Christian religion, in the Christian religion, and the pagan 12-god religion, right? You can see that, right? And Paul only lived for 1 century or less. He was not there for centuries and centuries when the Byzantine Empire became powerful. The Byzantine Empire didn't start with Paul. It was a civil war between Christian Greeks and pagan Greeks. That's not true. It was not a civil war. They were exterminating the pagans. But you prefer to think it like that because you don't want to see the bad stuff, right? Christians have done... I'm sorry, but if you're going to have a competition on whose followers have committed the most atrocities in the last 2,000 years, there's no competition. But does that mean the Christian religion is the problem? No, it's the followers that corrupt the religions or say, I'm doing this in the name of my religion. Same with any other religion or the followers of the religion. The minority groups are usually the leaders who make the religions look bad. But all religions came from God. Είναι πολύ λίγες χώρες αυτές. Η καταποίηση απαγορεύεται στο Ισλάμ, σωστά. Συναντήσει θα είμαστε πρώτο έθνος σήμερα. Δεν ξέρω τι εννοείς. Γιατί ξέρεις εσύ για τον κολοκοτρώνη? Ναι, ξέρω για τον κολοκοτρώνη και βεβαιώθηκα την άλλη μέρα για αυτά που έκανε ο Κολοκοτρώνης. Τώρα θεωρείται στην Ελλάδα ότι είναι μεγάλος ήρωας, αλλά για να έρθει σε αυτό το σημείο έκανε πάρα πολλά κακά πράγματα. Okay? Δεν χρειάζεται να έχουμε εδώ πέρα διάλογο για τον Κολοκοτρώνη. Έχεις εσύ την άποψή σου από αυτά που έμαθες στο σχολείο και έχω τη δικιά μου την άποψη που έχω κάνει και άλλο διάβασμα. Κάτσε και απόλαυσε την ελευθερία του δυτικού πολιτισμού. Μην πείλες πολιτικού
Συγγνώμη, μη λες δυτικού πολιτισμού, γιατί οι δυτικές χώρες δεν είναι πολιτισμένες. Δεν μπορείς όλο να πηγαίνεις σε άλλες χώρες και να τις βομβαρδίζεις και να λες και τον εαυτό σου πολιτισμένη δυτική χώρα. Πιστεύεις ότι θα υπάρχει ίδια ελευθερία λόγου στους χριστιανούς άμα το Ισλάμ έρθει στα πράγματα? Το Ισλάμ έχει έρθει από τον 7ο αιώνα στην Ευρώπη. Ο χριστιανισμός δεν είναι Ευρωπαίος. Η θρησκεία των Εβραίων δεν είναι Ευρωπαία. Η θρησκεία των Μουσουλμάνων δεν είναι Ευρωπαία. Δεν υπάρχει καμία θρησκεία που να έχει έρθει από την Ευρώπη. Συγγνώμη. Όλες είναι από αλλού. Και το Ισλάμ υπάρχει από τον 7ο αιώνα, από την Πορτογαλία, σε όλη την Ευρώπη. Προπάντως την νότια Ευρώπη, όλη την Ισπανία, Πορτογαλία, Ιταλία, Γαλλία, όλες αυτές οι χώρες και Βόρεια Αφρική, όλα αυτά τα μέρη ήταν όλα μουσουλμάνικα μέρη μέχρι την Ινδία. Την Αραβική Αυτοκρατορία, που δεν τη μαθαίνουν αυτοί στο σχολείο, αλλά αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες. Μέχρι τη Χασάνη. Mashallah, nice to meet you, brother. Άρα θα πρέπει από την Αθήνα να έρθω στο Καναδά to do your house chores. I think you have a bit of a something going on, Michael Tant. I don't need anybody to help me with my chores. Και να αλλάξεις το όνομά σου? Όχι, δεν το αλλάζω. Αυτό είναι το όνομά μου. Αν δεν σας αρέσει, άλλαξε το δικό σου Απόλλων, που δεν είναι καθόλου χριστιανικό. Είναι χριστιανικό το όνομά σου, σαν και το δικό μου, Αθανασία. Όταν σε βάφτισαν στην εκκλησία με αυτό το όνομα, από την θρησκεία τους είναι υποχρεωμένοι να λένε ψέματα. Λάθος κάνεις, αυτό είναι ψέμα που λες. Αυτό είναι προσβολή και μάλλον θα σε σβήσω. Ο σύζυγος μιλάει ελληνικά, ευχαριστώ. Όχι, δεν μιλάει, ξέρει μόνο κάτσε κάτω, έλα εδώ, ευχαριστώ, γεια σας, όλα αυτά. Ζήτω η Ορθοδοξία σας. Θα μας πεις εσύ για τον Κολοκοτρώνη και δεν τρέπεσαι καθόλου. Γιατί είναι Θεός και αυτός. Είναι προφήτης, να ντρέπομαι. Έρχεσαι στη χώρα μας, λάθος κάνεις, δεν έρχομαι στη χώρα σου. Είναι και δικιά μου χώρα. Και ναι, θα κρίνω. Αυτό λέγεται δημοκρατία. Να έχεις άποψη δικιά σου και εγώ να έχω τη δικιά μου. May Allah protect you and keep you on the straight path, inshallah, for all of us, Amin. Άλλη δουλειά δεν έχεις και κάθεσαι να... Bye, Boofy. You are kissing the black stone. This is idolatry. We don't kiss the blood. It depends on why you're doing it. If you're doing it because you're asking for the black stone to do something for you, yes, that is idolatry. If you're hoping to feel better or get something good from the stone, it's also about your intentions. People go and kiss it because they think it's from heaven. Αλήθεια είναι και στην Ελλάδα. Ο Κολοκοτρώνης δεν ήταν προφήτης. Πρέπει να τον έχουμε σαν Θεό, δηλαδή να μην μπορούμε να πούμε τίποτα που έκανε λάθος. Μάθε να γράφεις. Ποιον λέει? Αυτός που λέει για τον Κολοκοτρώνη. Εσύ πρώτα μάθε να γράφεις. Με μη μουσουλμάνα, δεν ξέρω τι θα πεις, Μαρία. Έχω σβήσει πάρα πολλούς σήμερα. Κάθε μέρα τους σβήνω. Η Πέτρα στα καμπάνια σας, πώς πάει? Ευχαριστώ. Τα δικά σας, τις εικόνες σας πώς πάνε? Νομίζεις ότι είναι στο ίδιο το επίπεδο? Όταν πας και δίνεις χρυσά λεφτά στις εικόνες, Άγιέ μου, σε παρακαλώ βοήθησέ με το παιδί μου να γίνει καλύτερα, αυτό νομίζεις ότι δεν είναι ειδωλολατρεία? Δεν ξέρεις τι σου γίνεται ούτε για τον Κολοκοτρώνη και να ξέρεις ότι είμαι ιστορικός. Οκ, τι πήγες, έχεις ιστορικός και όμως κρύβεις αυτά που τα άσχημα τα πράγματα που έκανε ο Κολοκοτρώνης. Για πες μας για τις πηγές σου, πες μας εσύ πρώτος για τις πηγές σου. Σούρα 9, στίχος 29, Σούρα 5, δεν ξέρω. Τα έχω όλα εδώ μέσα. Μακάρι να μπείτε στον ίσιο δρόμο και εσείς επίσης. Ο χριστιανισμός ενσωματώθηκε στον ελληνισμό γιατί πρόκειται για μια δημοκρατική φιλοσοφία. Σταμάτα, αυτό είναι ψέμα. Αυτό δεν είναι ιστορικό γεγονός.
Οπότε ήταν καλοδεχούμενοι στην εκκλησία του Δήμου. Πολιτισμός είναι η δημοκρατία, ξέρετε. Ναι, και υπάρχει πολλή δημοκρατία. Και στο μυαλό υπάρχει δημοκρατία, γι' αυτό έρχονται οι Έλληνες εδώ και βρίζουν, γιατί επειδή σφοράω ματήλι, μιλάω ελληνικά, λέω ότι είμαι Ελληνίδα. Αυτό είναι πάρα πολύ δημοκρατικό. Αυτό μάλιστα είναι και πολύ χριστιανικό, γιατί οι πολλοί αρχίζουν με το «Ο Ιησούς είχε μόνο αγάπη», αλλά δεν βλέπω την αγάπη εδώ. Ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος, σώζει, θεραπεύει, ελευθερώνει και βαφτίζει με πνεύμα. Συμφωνώ με τα πιο πολλά που είπες, αλλά τα κάνει όλα αυτά από τον Θεό. Το είπε και ο ίδιος. Εγώ από μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μασαλά στον σύζυγο. Δεν ξέρει πολλά. Από πότε το Ισλάμ έχει δημοκρατία. Δεν νομίζω ότι ξέρεις τι είναι δημοκρατία. Δεν υπάρχει κανονική δημοκρατία. Τι είδος δημοκρατία εννοείς? Επειδή πηγαίνουμε και ψηφίζουμε ανθρώπους που λένε ότι είναι κάτι και θα κάνουν ό,τι θέλουν, αυτή είναι δημοκρατία. Sharia just means law. It just means the path. It doesn't mean anything bad. And most of the European Western countries are heavily influenced by Islamic law. You wouldn't have the laws that you have today at that level if it wasn't for Islamic law being copied, like marriage laws, divorce laws, business laws, writing checks, banking laws. All of those things are from Islamic law. Εσείς τώρα το ψωμί που βρίζετε, μην το λες κάφιρ, γιατί για να είναι κάποιος κάφιρ πρέπει να ξέρει την αλήθεια και να την κρύβει. Αυτός δεν νομίζω να την ξέρει την αλήθεια. Meow is going bye-bye. Why do some babies die very young because of, let's say, cancer, whereas some very filthy and sinister people live until they're very old? Why does God do that? God doesn't do that, okay? Now, I've studied a lot of nutrition, okay? I don't have any degrees in nutrition, but the things that we eat today is not the things that we were eating 100 years ago, 200 years ago, okay? People get cancer because of what we put in our bodies, the air that we breathe, the water that we drink, the earth that we have below us, okay? All of those things have been toxified. That's where cancer is coming from. Sugar feeds the cancer. The processed food feeds the cancer. Why are you blaming God? It's people who have made these things. Θέλεις τη δημοκρατία όπως την Σαρία? Το ίδιο είναι. Σαρία θα πει νόμος. Πήγαινε και βρες το στο λεξιλόγιο. Αγγελία Παπαδοπούλου, η Παναγία μαζί μας, υγεία σε όλους. Ναι, σωστά. Και όποιος δεν έχει κάνει subscribe, να πάτε να κάνετε subscribe, γιατί θα φύγω σε λίγο. Γιατί ο Θεός σου μας έφτιαξε εμάς τους κακούς ανθρώπους αφού είναι τέλειος? Δεν έφτιαξε κακούς ανθρώπους. Ο Θεός έστειλε προφήτες και βιβλία, όπως ας πούμε αγοράζεις το τηλέφωνο και βλέπεις πώς λειτουργεί κανονικά και δεν θα πας να το ρίξεις μες στο νερό γιατί ξέρεις το τηλέφωνο δεν θα λειτουργήσει. Έτσι και τα βιβλία που μας έχει στείλει ο Θεός μας λέει τους νόμους, τους όρους, πώς να ζήσουμε την καλύτερη ζωή μας. Όταν εσύ πας και κάνεις αυτές τις επιλογές και αποφασίζεις να κάνεις κακία, φόνο, βιασμό και όλα αυτά, ο Θεός φταίει αυτά. Ή εσύ φταίς και δεν θες να πάρεις, να είσαι, πώς το λένε, responsible για αυτά που κάνεις και φταίει ο Θεός. Πολύ εύκολο είναι να φταίμε κάποιον άλλον, δεν είναι? Δεν είναι αυτό? Είναι ιστορικό γεγονός η ενσωμάτωση των χριστιανών στην Εκκλησία. Δεν είναι ψέμα. Μελετήστε ελεύθερα. Το έχω κάνει μελέτη, okay? Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία σκότωσε εκατομμύρια Έλληνες στην εθνικότητα, που ήταν στην εθνικότητα Έλληνες, σε αυτή την περιοχή που ήταν η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, για να τους αλλάξει από παγανισμό στον χριστιανισμό. Αυτό είναι γεγονός. Και μελετήστε ελεύθερη και όχι με παροπίδες. Δεν έχω παροπίδες. Από εκεί και πέρα η απαξίωση του συνομιλητή δεν αποτελεί επιχείρημα. Δεν ξέρω αυτό τι θα πει. Do you believe your husband or future husband is right to have more than one wife?
He can't afford it. I have a husband. I have 3 kids with them. He can't afford to have 4 wives. In order for you to have more than 1 wife, you have to give everybody the same thing: car, house, children, love, time, energy, all that stuff, okay? And it says in the Quran, because you cannot be just, because we're human, it's best to stay with one. On the other hand, the Bible doesn't have a cap on how many people you can get married to. So you have a problem with Islam allowing up to 4 wives, which there was no cap before Islam came, and it was stopped at 4 and recommended to stay with 1. But in the Bible, there is no cap on how many you can marry. You don't have a problem with Solomon having 700 wives and 300 concubines, all of various ages. You don't have a problem with David having 2 and Moses having 2 and Abraham having 2. But you have a problem with having more than 1 wife as a Muslim. Why? Don't you think that's hypocritical? Λόγω των πιστεύω που έχει. Whatever that means. Γιατί δεν έφτιαξε ένα τέλειο κόσμο. Πώς... Πρώτα, εγώ δεν είμαι συνηθισμένη να ρωτάω το Θεό γιατί έκανες αυτό και γιατί το έκανες το άλλο. Αυτό είναι πάρα πολύ arrogant να μπορούμε να μιλάμε έτσι για τον Θεό. Okay? Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα. Στον αυτόν που έχει την επιχείρηση εκεί που δουλεύεις, του μιλάς χωρίς σεβασμό? Όχι, αλλά για τον Θεό νομίζουμε ότι μπορούμε. Λες ότι έφτιαξε τον κόσμο και μετά λες ότι δεν μας έφτιαξε. Δεν είπα αυτό, αποφάσισε πρώτα και μετά πες μας τη γνώμη σου. Φυσικά έφτιαξε τον άνθρωπο και ύστερα του είπε να αυτός ο σωστός ο δρόμος και να αυτός που δεν είναι σωστός. Να τα βιβλία, να ακολουθάτε τους νόμους. Και επειδή κάποιος αποφασίζει να μην ακολουθάει τους νόμους, θα πει ότι έχει ελευθερία ή θα βρει τον πελάτη στο τέλος. Σπύρος, bye Σπύρο. Πώς κατάντησα εδώ, έλατε, bye. Αμόρφωτη. Βλέπεις το καθρέφτη και λες τον εαυτό σου αμόρφωτο. Όταν δεν μπορείς να μιλήσεις ωραία και με ευγένεια, δεν είναι αυτό το κανάλι για σένα. Αδελφή Αθανασία έχει πολλά τζαμιά στον Καναδά. Ναι, έχει πάρα πολλά τζαμιά στον Καναδά. Έχει νομίζω 4 με 5.000 μουσουλμάνοι στον Καναδά. The Bible allows wife and girlfriend. No, it doesn't. You're still not allowed to have a girlfriend. However, there's no cap on how many wives you can have. Okay. Συγχαμένα να πεις τον εαυτό σου. Moses, Solomon, they were sinners. No, they weren't. Unworthy of heavens before Jesus came and sacrificed himself to save all of us. I'm sorry, but that's your opinion. They were not sinners. They were prophets from God. Να του μιλάω χωρίς σεβασμό άμα δεν με σέβεται. Τι θα πει αυτό? I don't have a problem if you like to share your husband. No. I've been married for almost 30 years. If he came today, to tell me he wanted to marry a second wife, he would need to be able to afford to give her a house, like me, and a car, and everything that goes with it. Ωραία, γιατί δεν μας έφτιαξε να ακολουθάμε τους νόμους? Γιατί αυτό δεν είναι ελευθερία. Σου έδωσε την επιλογή. Ωραία. Ό,τι να είναι. Ό,τι λες δεν βγάζει νόημα. Οκ. Άποψή σου. Δεν μου απαντάει. Κατάλαβα, πήρε τις απαντήσεις μου. Δεν είδα τι είπες. Τι είπες, Μαρία? Τι είπες? Και δεν σου απάντησα. Δεν βλέπω τίποτα εδώ που είπες. Ξαναπες το αν θες απάντηση. Χαίρομαι, ο Allah είναι μεγάλος, ναι. Eddie Vata, I am Greek and I'm born and raised in Canada. I live in Canada. I converted to Islam. I'm Muslim and I'm ethnically Greek. My parents are from the islands. Okay, so I'm gonna have to go in 5 minutes.
Usually when I say that, something interesting happens. And if anybody hasn't subscribed, go and subscribe now. Δηλαδή, εμάς μας έκανε τέλειους και να μην έχουμε από την φύση μας ελαττώματα, δεν θα είμαστε ελεύθεροι. Όχι, δεν μας έκανε τέλειους όμως. Ο καθένας άνθρωπος δεν είναι τέλειος. Έχουμε ελαττώματα, έχουμε επιλογές. Οι πιο πολλοί ψάχνουμε να βρούμε τον σκοπό και τη ζωή μας. Κώστας, γεια σας, συνάπτη, κατά τη γνώμη σας, να είσαι Έλληνας και Μουσουλμάνος? Ναι. Here I am, Ελληνίδα και Μουσουλμάνα. Η ελληνική σημαία έχει το λευκό σταυρό, δεν με πειράζει. Η Επανάσταση του 1821 και πολλά άλλα. Τι σημασία έχει αυτό να κάνει με μένα? Δεν υπάρχουν τουλάχιστον 300.000 μουσουλμάνοι μόνο στην Αθήνα. Και πόσοι άλλοι επάνω στη Θράκη και στην Ξάνθη. Αυτοί δεν είναι Έλληνες? Πρέπει να είσαι ορθόδοξος χριστιανός για να είσαι και Έλληνας. Και αυτοί που δεν ήταν, που ήρθαν πρωτού το χριστιανισμό, ο Αριστοτέλης και ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Πλάτων και όλοι αυτοί οι Σοκράτης, δεν ήταν Έλληνες? Ή άλλο μέτρο για αυτό και άλλο μέτρο για μας? Άλλα παραδείγματα. Ποια άλλα παραδείγματα? Το κατάλαβα αυτό που είπες και πολλά άλλα παραδείγματα. Ωραία, γιατί δεν μας έκανε αφού αυτός είναι ο δημιουργός? Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω περιέργεια να μάθω γιατί. Εγώ θέλω να μάθω ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου, τι να κάνω, πώς να ευχαριστήσω τον Θεό πιο πολύ και ελπίζω να πάω σε ένα καλό μέρος όταν δεν είμαι εδώ πια. Where are you from? I'm from Canada. I was born and raised in Canada. I live in Canada right now. And I'm ethnically Greek from both my parents. Δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά και να είσαι Ελληνίδα. Δεν ξέρεις να μιλάς ελληνικά και είσαι Ελληνίδα? Πώς δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά? Αυτά που λέω θα φτιάσουν για στολίδι μόνο? Δεν ακούς? Do you speak Arabic? No, I don't. Sorry. Το ότι ζουνε σε αυτή την χώρα δεν σημαίνει ότι είναι Έλληνες. Οκ. Εσύ είσαι Έλληνας όμως γιατί είσαι χριστιανός και οι υπόλοιποι δεν είναι? Εγώ αν ζούσα στην Κίνα δεν θα ήμουν αυτόματος Κινέζος, άλλο Κινέζος και αν η οικογένειά σου ήταν εκεί εκατοντάδες χρόνια και να φαινόσουν ακόμα να ήσουν άσπρος ή Έλληνας και όχι Κινέζος, αυτό δεν θα σε έκανε Κινέζο. Με όλη μου τον σεβασμό, σεβαστή γνώμη σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το είπες τόσο ωραία, αλλά άλλο η εθνικότητα και άλλο η θρησκεία. Το ένα και το άλλο δεν έχουν καν να κάνουν το ένα με το άλλο. Υπάρχει στην Κίνα η πιο μεγάλη μειονότητα μουσουλμάνων στην Κίνα και στην Ινδία. Είναι μουσουλμάνοι. Στην πραγματικότητα αυτά δεν τους κάνει Κινέζους. Γιατί η θρησκεία ήρθε από την αραβική χώρα, από αραβική χώρα. Ο χριστιανισμός δεν ήρθε από την Ευρώπη, ήρθε από τη Μέση Ανατολή. Η θρησκεία των Εβραίων ήρθε από τη Μέση Ανατολή. Το Ισλάμ ήρθε από τη Μέση Ανατολή. Όλες αυτές οι θρησκείες δεν είναι Ευρωπαίες. Υπάρχουν στην Ευρώπη εκατοντάδες χρόνια. Ο χριστιανισμός, πιστεύω, στην περιοχή που λέμε τώρα Ελλάδα, υπάρχει εκεί μάλλον από τον πρώτο αιώνα, ύστερα Χριστού. Και η Βρετανία, η Μεγάλη Βρετανία, που τότε ήταν Βρετανία νομίζω μόνο, έγινε επίσημα χριστιανή τον 7ο αιώνα. Και τον 7ο αιώνα ήρθε το Ισλάμ στην Ισπανία και στην Πορτογαλία. Υπάρχουν όλα αυτά, όλα τώρα τα εκατοντάδες χρόνια υπάρχουν αυτές οι θρησκείες στην Ευρώπη. Τώρα κάνει αυτό
τον χριστιανισμό Ευρωπαίο, όχι. Ευχαριστούμε πιο πολύ τους ανθρώπους. Εγώ ευχαριστώ τον Θεό. Αφού δεν ξέρεις τίποτα γι' αυτόν, πώς ξέρεις πώς θα τον ευχαριστήσεις? Ξέρω τα βιβλία που μας έστειλε. Το Κοράνι είναι επιβεβαιωμένο, απλώς πρέπει να το διαβάσεις για να δεις αυτά που λέω. Και επειδή εγώ το ξέρω ότι είναι βεβαιωμένο με αυτά που λέει μέσα και ξέρω ότι υπάρχει ο Θεός και πώς να τον ευχαριστήσω, κάνω αυτά που μου λέει το βιβλίο. Γιατί δεν μπορείτε να συμβιβαστείτε με την διαφορετική πίστη του καθενός? Πώς το κατάλαβες αυτό? Αυτό δεν είναι αλήθεια. Γιατί πρέπει να αλλάξεις πίστη για να παντρευτείς? Όχι, εγώ ήμουνα 5 χρόνια μουσουλμάνα πρωτού γνωρίσω τον σύζυγό μου. Αλλά ήξερα όταν είχα γίνει μουσουλμάνα ότι για να παντρευτώ θα πρέπει να είναι μουσουλμάνος. Επίσης δεν υπάρχει μόνο το Ισλάμ σαν θρησκεία, χαλαρώστε. Υπάρχουν χιλιάδες θρησκείες. Δεν είπα εγώ ότι υπάρχει μόνο το Ισλάμ. Έχει να κάνει με τη θρησκεία. Ναι, έχω να κάνω με τη θρησκεία. Γιατί σε πειράζει. Γιατί σε πειράζει και είσαι εδώ στο λάθος κανάλι. Όπως είπε και ο Οικουμενικός Πατριάρχης Ρωμιός, θεωρείσαι όταν μιλάς ελληνικά και είσαι χριστιανός ορθόδοξος. Εγώ δεν νοιάζομαι τι είπε ο Οικουμενικός Πατριάρχης ο Ρωμιός. Δεν νοιάζομαι ούτε λιγάκι τι λέει αυτός. Για να είσαι Έλληνας δεν αρκεί να είσαι και χριστιανός. Και δεν με νοιάζει ποιος το λέει αυτό. Θέλεις να μας πεις για ποιον λόγο έγινε η Επανάσταση το 1821? Ναι, γιατί ήθελαν να μην είναι μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Επιλογή τους. Και τι έχει αυτό να κάνει με μένα? Greece, they don't like Muslims much. No, they don't. And 80% of the people that come into my comments and in my lives are racist, bigoted, uneducated, ignorant, and very, very hateful racist people. Very. I've blocked already so many. Έναν Θεό που απλά δεν ξέρεις τίποτα γι' αυτόν, πώς μπορείς και πιστεύεις πράγματα? Γιατί εσύ νομίζεις ότι πρέπει να τον κάνεις ανθρωπομόρφηση, να τον βλέπεις σε εικόνα και σε άγαλμα για να τον πιστέψεις. Εγώ δεν τα χρειάζομαι αυτά. Και πώς ξέρεις δηλαδή ότι ο Θεός που εσύ δοξάζεις δεν είναι κακός και του αρέσει να μας βλέπει να σκοτωνόμαστε? Γιατί δεν το πιστεύω αυτό, εσύ το πιστεύεις. Αν πας να διαβάσεις το Κοράνι και ρωτήσεις τον Θεό να σε βοηθήσει να βρεις τον σωστό δρόμο και το διαβάσεις με καλό σκοπό, τότε μπορεί και εσύ να βρεις τον καλό δρόμο. Γι' αυτό και μας αφήνει να κάνουμε τόσο καλά μεταξύ μας. Τα κακά που κάνουμε μεταξύ μας ή τις κακές σκέψεις που έχουμε μεταξύ μας δεν είναι μόνο από τον άνθρωπο, είναι από τους πολιτικούς. Κανονικά όλες οι θρησκείες και εθνικότητες ζουν καλά μαζί. Όταν είναι η πολιτική ανακατεμένη εκεί μέσα, χαλάνε τις σχέσεις μας. Hello, what is this language? It's Greek. Chinese, LOL. Okay, νομίζω πως το έχω ξαναπεί, αλλά πρέπει να φύγω. 6 παρατέταρτο. Έλληνες είναι αυτοί που τιμούν την αληθινή ελάνια μας θρησκεία, τους αρχαίους μας θεούς. Έλληνες είναι αυτοί που τιμούν την αληθινή Ελλάδα, όχι, ελάνια μας θρησκεία. Δεν ξέρω τι θες να πεις, τους αρχαίους μας θεούς. Οκ. Στίβενς Κύπρος, τραγουδιστής, μουσικός, έγινε μουσουλμάνος, αν το ξέρεις. Ναι, το ξέρω που έγινε μουσουλμάνος. Μασhallah, Άκης. Bye, Άκη. Νομίζω ότι εσύ είσαι πώς ξέρεις ότι μας το έστειλε αυτός και δεν τα έβγαλε κάποιος από το κεφάλι του? Γιατί στο λέω ότι το Κοράνι έχει, πώς το λένε, αποδεικνύει τη βίβλο, τα λόγια που έχει μέσα, αποδεικνύεται από μόνο του. Και αν το διαβάσεις και το καταλάβεις, θα δεις και εσύ μάλλον το σωστό το δρόμο.
Και το Κοράνι δεν έχει ας πούμε μέρη μέσα που να αντιρρεί το ένα με το άλλο. Είναι όλα στο ίδιο το στυλ. Okay? Χωρίς να λέμε τίποτα κακό για τη βίβλο. Ό,τι λες δεν έχει βάση αθανασία, μάλλον πρέπει να κάνεις πιο βασικές ερωτήσεις για να βρεις την αλήθεια. Εγώ τη βρήκα την αλήθεια, εσύ νομίζω ότι έχεις πρόβλημα. Πώς είναι verified το Κοράνι? Πρέπει να το διαβάσεις. Υπάρχουν μέσα science facts που δεν θα τα ήξερε κάποιος πριν από 1400 χρόνια. Υπάρχουν προφητείες που λέει ότι η Αγία Τριάδα απαρτίζεται από τον Πατέρα, τον Υιό και την Παναγία. Πού το λέει? Πού λέει ότι η Αγία Τριάδα, που δεν υπάρχει αυτή η λέξη μέσα στη βίβλο, υπάρχει ο Υιός, ο Θεός και το Αγίο Πνεύμα, αλλά δεν συν Αγία Τριάδα, δεν το λέει πουθενά αυτό. Δεν ξέρω τι θα πει η λέξη απαρτίζεται. Επίσης, αν χριστιανοί πήγαιναν σε μια Ισλαμική χώρα και έκαναν ό,τι κάνετε εσείς σε χώρες της Ευρώπης, oh my gosh, brother, θα μας καίγατε ζωντανούς. Αλλά υπάρχουν 30 εκατομμύρια χριστιανοί και Έλληνες χριστιανοί στις αραβικές χώρες και στη Βόρεια Αφρική. Υπάρχουν 30 εκατομμύρια και. Αυτό πώς το δικαιολογείς μες στο μυαλό σου? Γιατί υπάρχουν. Το Λίβανο είναι 50% σχεδόν χριστιανοί και οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι. Πώς το εξηγείς αυτό? Οι χριστιανές εκκλησίες, οι εκκλησίες που είναι οι πιο παλιές εκκλησίες στον χριστιανισμό, υπάρχουν σε μέρος που είναι μουσουλμάνοι και τις καθαρίζουν και τις προστατεύουν και έχουν το κλειδί σε αυτές τις εκκλησίες μουσουλμάνικες οικογένειες τώρα εκατοντάδες χρόνια. Πώς το εξηγείς αυτό, αν φταίει η θρησκεία? Πιο Κοράνι, άνθρωπος ο οποίος διάραξε κάποια αποσπάσματα από τη βίβλο, λάθος κάνεις. Αν είχες διαβάσει και τα δύο και είχες κάνει σκέψη για και τα δύο, θα έβλεπες ότι το ένα δεν είναι το ίδιο με το άλλο. Δεν με νοιάζει για τις άλλες θρησκείες, η Ελλάδα είναι χώρα χριστιανών. Λάθος κάνεις. 81% από τους Έλληνες λένε τον εαυτό τους στην Ελλάδα χριστιανοί και τώρα το άλλο 20% θα τους πετάξουμε. Αν είναι άθεοι, αν δεν πιστεύουν σε θρησκεία, πού θα πάνε αυτοί? Μόνο τους μουσουλμάνους και τους Εβραίους θα σκοτώσουμε? Έτσι λες? Τέλος, πάρε το χαμπάρι. Εσύ νομίζω πρέπει να το πάρεις χαμπάρι. Ελλάς Έλληνων χριστιανών και ο Αριστοτέλης, ο Αριστοκράτης, όχι ο Αριστοκράτης, ο Αριστοτέλης, ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Πλάτων, ο Αρχιμίδης, όλοι αυτοί δεν ήταν Έλληνες? Γιατί δεν ήταν χριστιανοί. Έχω δει ωραία βιντεάκια με λιθοβολισμούς, εκτελέσεις και νόμους της Σαρίας. Ναι, και εγώ έχω δει ότι στις 2000 χρόνια που έχουμε περάσει, τις σταυροφορίες που υπήρχαν πάρα πολλές, σκότασαν εκατομμύρια ανθρώπους. Την πρώτη σταυροφορία, αν το ξέρατε, το 1098 το είχα ετοιμάσει. Οι σταυροφόροι κατέλαβαν την Μαρά στη Συρία και σύμφωνα με μαρτυρίες της εποχής, λόγω πείνας έφτασαν στο σημείο να φάνε ανθρώπινη σάρκα, ακόμη και παιδιών. Χριστιανοί και μουσουλμάνοι χρονικογράφοι περιγράφουν σκηνές κανιβαλισμού και φρίκης. Το γεγονός σόκαρε ακόμα και κάποιους σταυροφόρους και έμεινε στην ιστορία ως ένα από τα πιο σκοτεινά σημεία των σταυροφοριών. Οι σταυροφόροι πίστευαν πως ό,τι και να έκαναν στον δρόμο προς τα Ιεροσόλυμα, οι αμαρτίες τους θα συγχωρούνταν μόλις έφταναν εκεί. Χριστιανοί. Τώρα θα πεις δεν ήταν χριστιανοί, ήταν καθολικοί. Τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο? Οι καθολικοί δεν λένε τους Ορθόδοξους χριστιανούς, οι Protestant δεν λένε τους καθολικούς και τους Ορθόδοξους χριστιανούς, αυτοί ήταν χριστιανοί. Ο παπάς Ουρβανός Β είχε υποσχεθεί πλήρη άφεση αμαρτιών σε όσους συμμετείχαν στην σταυροφορία, κάτι που πολλοί εξέλαβαν σαν ελευθερία να σκοτώνουν, να λαιλατούν και να διαπράττουν φρικαλαιότητες
χωρίς ενοχές. Αυτή η αντίληψη οδήγησε σε σφαγές Εβραίων, Μουσουλμάνων και ακόμα και Ορθόδοξων Χριστιανών κατά μήκος της πορείας τους, με αποκορύφωμα τη μαζική σφαγή στα Ιεροσόλυμα το 1099, την οποία οι ίδιοι θεωρούσαν αυτή αγία πράξη. Okay? Και ας μην λέμε για τις ιερές εξετάσεις, τις δικές μαγισσών, όλες οι γενοκτονίες των Ιθαγενών στη Βόρεια και Νότια Αμερική, στην Αφρική, στην Ασία, στην Αυστραλία, ή τον Πρώτο και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, την ατομική βόμβα, τα ολοκαυτώματα, το ολοκαύτωμα και τα λοιπά. Όλα αυτά έγιναν από χριστιανούς. Τώρα φταίει η θρησκεία, φταίει ο χριστιανισμός? Όχι. Φταίνε άνθρωποι. Συγκεκριμένα άντρες φταίνε. Okay? Εμείς λέμε ότι ήταν οι χριστιανοί? Όχι. Αλλά εσύ βλέπεις κάποιον που λέει τον εαυτό του μουσουλμάνου και μέσα σε όλη η θρησκεία φταίει. Όλα αυτά που όταν βλέπεις τους λιθοβολισμούς έχεις κάτι πρόβλημα. Έχεις δει ωραία βιντεάκια. Ωραία είναι αυτά τα βιντεάκια? Όχι, φυσικά δεν τα δέχομαι. Και Σαρία, για να ξέρεις, επειδή δεν το έχεις δει στο λεξιλόγιο, απλώς θα πει νόμος. Οι νόμοι και οι πιο πολύ δυτικοί νόμοι στις δυτικές χώρες είναι από το Ισλάμ. Αυτό είναι Σαρία. Δεν χρειάζεται να προσπαθούμε να φέρουμε το Σαρία στην Ευρώπη. Είναι ήδη εκεί. Οκ. Μη φοβάσαι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Τι ώρα έχεις την μία προσοχή? 6 παρά 5. Πρέπει να φύγω. Και ναι, καίγεται της Εκκλησίας των Χριστιανών. Αυτό δεν είναι αλήθεια όμως. Ένας άνθρωπος πάει και καίει την Εκκλησία, θα πει ότι όλη η θρησκεία φταίει? Γιατί όλα αυτά που σου είπα τώρα μόλις τα έκαναν χριστιανοί. Αλλά οι χριστιανοί δεν λένε ότι ναι, φταίνε οι χριστιανοί, ούτε λένε ότι φταίει η θρησκεία τους, όλος φταίει η θρησκεία. Δεν απαντάς για τις ακρότητες στο Ισλάμ? Φυσικά υπάρχουν ακρότητες. Σε όλους τους ανθρώπους υπάρχουν ακρότητες. Όχι, δεν είναι παρελθόν. Η Λιβύη, το Ιράκ, το Αφγανιστάν, η Συρία, ό,τι γίνεται στην Παλαιστίνη τώρα, η Αφρική, όλα αυτά τα πράγματα γίνονται τώρα από τις δυτικές χώρες που λένε τον εαυτό τους χριστιανό. Okay? Όλοι αυτοί είναι χριστιανοί. Όταν ήταν για να πάνε στο Ιράκ, ο Τόνι Μπλερ βγήκε από το συνέδριο και είπε κάναμε την προσευχή μας και αποφασίσαμε να πάμε στο Ιράκ. Okay? Αυτά είναι χριστιανικά. Χριστιανοί άνθρωποι τα κάνουν αυτά. Τώρα φταίει η θρησκεία? Όχι. Αλλά εσείς θέλετε να βρίσκετε κακία σε άλλους και να μην βλέπετε τα κακά που κάνουν οι χριστιανοί. Στο όνομα της θρησκείας. Συγκεκριμένα οι άντρες τα κάνουν αυτά. Τα ελληνικά σου δεν είναι και τόσο καλά. I don't care. Δεν μιλάω τουρκικά. Όχι, καθόλου. Δεν με νοιάζει τι σ' αρέσει και τι δεν σ' αρέσει. Εγώ μεγάλωσα σε σπίτι στον Καναδά που μιλούσαν χωριάτικα ελληνικά. Από 2 χωριά. Okay? Πήγαιναμε στο ένα χωριό και δεν τους άρεσε και πηγαίναμε στο άλλο το χωριό και δεν τους άρεσε. Εγώ προσπαθώ να τα καθαρίσω, να τα κάνω πιο καθαρά και δεν σ' αρέσει, δεν πειράζει. Αυτά που γίνονται τώρα, αυτά σου λέω, γίνονται τώρα. Ποιος δίνει βόμβες και λεφτά σε αυτή τη χώρα του γείτονα της Ελλάδας που τώρα τρέχουν στην Κύπρο και στα άλλα τα νησιά και αρπάζουν σπίτια για να μείνουν εκεί πέρα, αντί να μείνουν εκεί πέρα, γιατί βλέπουν τώρα ότι έχει γυρίσει τώρα αυτό. Ποιες χώρες στέλνουν λεφτά και όπλα σε αυτή τη χώρα που κάνει όλα τα προβλήματα στη Μέση Ανατολή? Ποιος? Χριστιανικές χώρες θα στέλνουν αυτά. Η μοναδική θεότητα είναι η φύση, τα άλλα είναι ανθρώπινες επινοήσεις και εξυπηρετούν ανθρώπινους σκοπούς. Γνώμη σας, ο καθένας μπορεί να πιστεύει όπου θέλει αρκεί να μην επιβάλλει τα πιστεύματα στον άλλον. Σωστά. Και οι Δρούζοι στην Συρία τι φταίνε? Εγώ είπα ότι φταίνε? Ο Θεός σας, ο Αλλάχ, είναι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, ναι, ο ίδιος. Αλλάχ στα αραβικά θα πει ένας ο μοναδικός Θεός. Στην γλώσσα του Ιησού, τα αραμαϊκά, όταν ψάξεις στον Google και σου πει πώς λέγεται Θεός, ο ένας μοναδικός Θεός στα αραμαϊκά,
είναι Αλάχα και στα εβραϊκά είναι Ελοχήμ. Βλέπεις πόσο κοντά ακούγονται. Χωριάτικα, ναι, χωριάτικα, αλλά δεν τα μιλάω. Αν καθόμουν να μιλήσω χωριάτικα τώρα, κι εγώ δεν θα τα καταλάβαινα. Εγώ έχω άλλη απορία, ο Χριστός να είναι προφήτης, τότε, αν είναι προφήτης, τότε στη δεύτερη παρουσία, γιατί θα κρίνει τους ζωντανούς. Τους ζωντανούς, όχι τις ψυχές, τους ζωντανούς. Θα έρθει πίσω και θα σκοτώσει όλους αυτούς που δεν πιστεύουν στο Θεό και δεν πιστεύουν στα βιβλία που έστειλε. Δεν θα κρίνει τους νεκρούς. Αυτό είναι για τον Θεό. Ο Θεός θα κρίνει. Ο Χριστός έχει πει, εγώ από μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ο Χριστός δεν ήξερε την ώρα της κρίσης. Δεν την ήξερε, αφού το λέει μες στη βίβλο. Είναι διαφορετικά. Τα δύο χωριά από τους γονιούς μου είναι ελληνικά, αλλά έχουν διαφορετική διάλεκτο. Και όταν πηγαίναμε στην Αγία Παρασκευή, μας κορόιδευαν γιατί μιλούσαμε από τη σκάλα Καλονής, τα χωριάτικα. Okay? Πολύ διαφορά. Φαινόταν η διαφορά. 20 λεπτά να πας από το ένα στο άλλο. Γεια σας. Did you convert for love or money? I didn't convert for either one. I converted on my own. My sister became Muslim. She talked to me about Islam and I became Muslim. And then 5 years later I met my husband. Συμφωνείτε με τον όρο Ισλαμοποίηση της Ευρώπης? Δεν υπάρχει όρος Ισλαμοποίηση της Ευρώπης. Αυτά είναι παρδαλά πράγματα που ακούτε σε κανάλια που δεν είναι αλήθεια. Αλλά όταν βλέπετε μουσουλμάνους να έρχονται από τη Μέση Ανατολή, δεν σας πειράζει όταν οι δυτικές χώρες πηγαίνουν και βομβαρδίζουν αυτές τις χώρες. Σας πειράζει μόνο όταν οι καημένοι άνθρωποι φεύγουν από εκεί να έρθουν στην Ευρώπη. Αυτό μόνο σας πειράζει. Το πρόβλημα πρέπει να το έχετε με τους πολιτικούς σας, όχι με τους ανθρώπους που θέλουν να βρουν κάπου να αράξουν με την οικογένειά τους και τα παιδιά τους. Μόνο ο Θεός κρίνει, σωστά. Οι γονείς μου να είναι χριστιανοί. Oh guys, she's a traitor to Greece. Oh no. Στην Ευρώπη απαγορεύεται η μαντήλα, πάντως ευτυχώς. Δεν απαγορεύεται σε όλη την Ευρώπη, ευτυχώς. Και λυπάμαι πάρα πολύ για αυτές τις γυναίκες που δεν έχουν επιλογές και τις κάνουν να βγάζουν τα ρούχα τους. Thank you, Eddie, for saying that. Αλλά στην Ευρώπη δεν απαγορεύεται η μαντήλα, απλώς στις χώρες που είναι ρατσιστικές, like τη Γαλλία, τη Γερμανία, το Βέλγιο, έχουν ρατσιστική νόμοι. Γιατί ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις χώρες που κάνουν τις γυναίκες να βγάλουν τα ρούχα τους για να έχουν εκπαίδευση και να έχουν δουλειά, και ποια είναι η διαφορά αυτή με το Ταλιμπάν που βάζουν τις γυναίκες να βάλουν παραπάνω ρούχα για να έχουν εκπαίδευση και να έχουν λίγο ελευθερία να βγουν έξω. Ποια είναι η διαφορά? Το Ταλιμπάν με αυτούς στην Ευρώπη δεν είναι η διαφορά καθόλου. Ο ένας τους λέει να βγάλουν τα ρούχα τους και ο άλλος τους λέει να τα βάλουν. Okay? Θα σας αφήσω σε αυτό. Ναι, γιατί η Μαρία, τελευταίο πράγμα που θα πω, ποια οικογένεια. Γιατί αν εσύ σαν πατέρας έπρεπε να φύγεις από κάπου, να πας να βρεις κάπου που δεν είχε κίνδυνο και φαγητό για την οικογένειά σου και δεν ήξερες πώς θα πας και πώς θα ταΐσεις όλη την οικογένεια, θα έπαιρνες όλη την οικογένεια ή θα έφευγες πρώτα μόνος σου και ύστερα θα τους έφερνες όλους? Γιατί έτσι οι Έλληνες έχουν πάει σε άλλες χώρες, έτσι οι Έλληνες πήγαν στην Αυστραλία, στον Καναδά, στην Αμερική. Ο πατέρας μου πήγε πρώτα στον Καναδά και ύστερα έκανε χαρτιά για την οικογένειά του. Ποια είναι η διαφορά? Επειδή είναι αυτοί οι Ευρωπαίοι Έλληνες χριστιανοί δήθεν και οι υπόλοιποι όχι, δεν μπορούμε. Και όλοι οι χάρτες έχουν χαραχτεί από τους Ευρωπαίους. Πρέπει να υπακούμε τους Ευρωπαίους νόμους. Δεν έχεις πάει στο Βέλγιο? Δεν έχω πάει, δεν πειράζει. Μια χαρά δουλεύουν και φοράνε τις μαντήλες στο Βέλγιο. Ναι, σωστά. Ακριβώς, αλλά στην Γαλλία δεν μπορείς να έχεις εκπαίδευση, ούτε να δουλεύεις για το το public sector, για την κυβέρνηση, να έχεις δουλειά εκεί, αν φοράς μαντήλα. Και στην αυλή που μπαίνει μέσα μια κοπέλα να πάει στο Λύκειο
ή στο πανεπιστήμιο, περιμένουν άνθρωποι εκεί πέρα να σου πούνε δεν μπαίνεις μέσα αν δεν βγάζεις το μαντίλι και τη μακριά φούστα. Πήγανε νόμιμα. Δεν είναι αυτό αλήθεια. Εγώ έχω γνωρίσει Έλληνες στον Καναδά που είχαν έρθει εδώ πέρα χωρίς χαρτιά. Έχω γνωρίσει και ήταν εκεί πέρα και δεν είχαν εδώ πέρα και δεν είχαν χαρτιά να πάνε στο γιατρό. Και σου μίλας, αυτό δεν είναι 100% αλήθεια. Οι Έλληνες δεν είναι πάντα 100% πάντα καλοί άνθρωποι. Όλοι οι Έλληνες είναι καλοί. Αυτό νομίζω ότι είναι αλήθεια επειδή εσύ νομίζεις ότι μόνο οι χριστιανοί είναι καλοί. Αλλά μπορώ να σε δώσω ολόκληρη λίστα από πράγματα που έχουν κάνει χριστιανοί. Δήθεν το λέει η θρησκεία. Αυτό φταίει η θρησκεία. Οι Έλληνες πήγαν και αυτό που λέτε αποτελεί την μειοψηφία των. Δεν ξέρω τι εννοείς με αυτό, δεν το τέλειωσες και δεν ξέρω τι θα πει μειοψηφία. Αλλά γιατί νομίζω πως λες ότι υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες που έχουν πάει χωρίς διαβατήριο και έχουν πάει πάρα πολλοί άνθρωποι χωρίς διαβατήριο που δεν είναι από χριστιανισμό, από χριστιανικές χώρες. Αυτοί από την Ουκρανία όλοι έφυγαν με διαβατήριο και τους υποδέχθηκαν στις ευρωπαίες χώρες, γιατί είναι άσπροι, γιατί είναι Ευρωπαίοι και καλά έκαναν που τους υποδέχτηκαν, αλλά να έχουμε το ίδιο μέτρο για όλους. Οι παππούδες μας δεν την κοπάνισαν όταν μπήκαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα. Ναι, το κοπάνισαν και πώς το λένε, το proof, πώς το λένε, ιστορική, αυτά δεν είναι ιστορικά γεγονότα, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι εκατομμύρια Έλληνες έφυγαν τον πρώτο και τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο από την Ελλάδα. Έφυγαν και πήγαν στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική και ακόμα εκεί αυτοί οι άνθρωποι υπάρχουν, Έλληνες χριστιανοί στις χώρες αυτές, στη Μέση Ανατολή. Δεν είναι αυτό αλήθεια που λες. Ναι, είσαι εσύ ανιστόρητος, Αλέξανδρε, και bye. Σπύροδαν, χάρηκα, αλλά φεύγω. Γεια σας. Αν δεν κάνατε subscribe, να πάτε τώρα.